Είμαι πολύ αγαπημένος φίλε. Τι έπατε, ρε. Έχω ένα σπίτι. Ναι. Και δεν ξέρω τι να το κάνω, να το νοικιάσω να το πουλήσω. Πούλα το. Δεν επιστρέφω με κανέναν, δεν ξέρω κάποιον. Σου έχω τη λύση εγώ. Ορίστε. Home Target. Home Target. Είναι κάτι φίλοι μου, εξαιρετικά παιδιά. Πήγε κάτι δικούς μου τις προάλλες, πουλήσανε ένα σπίτι. Κάποιοι άλλοι τις προ-προάλλες νοικιάσανε ένα άλλο σπίτι. Είναι εκπληκτική και τίμη. Και πού είναι αυτό το Home Target? Εδώ πιο κάτω. Παπάθη 96. Το μεσητικό γραφείο Home Target σας προσφέρει ολοκληρωμένες μεσητικές υπηρεσίες γρήγορα, αξιόπιστα, εύκολα και υπεύθυνα. Το γραφείο μας αναλαμβάνει υπεύθυνα την ενοικίαση, την πώληση, τη διακόσμηση ή ακόμα και την ανακαίνιση της οικίας σας. Μπορούμε να καλύψουμε γρήγορα κάθε οικιστική ή επενδυτική ανάγκη σας. Πρωτοπόροι στο χώρο μας και κατάλληλα οργανωμένοι, αναλαμβάνουμε με πλήρη διαχείριση το ακίνητό σας, έτσι ώστε να μην σας απασχολεί η ίσπραξη του ενοικίου. Θα μας βρείτε στην οδό Παπάθη 96, στην Κάτω Τούμπα ή στο τηλέφωνο 2310-937-935 και 690-93-66-002 ή και στη σελίδα μας στο ίντερνετ www.hometarget.gr. Μεσητικό γραφείο Home Target. Στόχος μας, το σπίτι σας. Το φαΐ είναι μια από τις τελευταίες απολαύσεις του νεοέλληνα. Το καλό φαΐ είναι προνόμιο των λίγων αλλά και των ψαγμένων. Όταν συνοδεύεται και με ποτό από θεσσαλικά αμπέλια, τότε η απόλαυση γίνεται πολυτέλεια. Και όταν η πολυτέλεια συναντά την ποσότητα στις μερίδες και τις τιμές κατανόηση, τότε μιλάμε για το γευστικό στέκι που ψάχναμε καιρό. Φαρσαλιλός στο Τριάδι, για μερακλίδες. Κάθε μέρα και διαφορετικοί μεζέδες, με ό,τι κρεατικό μπορείς να φανταστείς, με ντόπια κρέατα από τη Θεσσαλία. Με πρόβιο θεσσαλικό σουβλάκι και παϊδάκι. Όσο για τον τσίπουρο μεζέ, σερβίρεται με τον παραδοσιακό θεσσαλικό τρόπο. Κάθε μέρα με διαφορετικές φρέσκες λιχουδιές, σε μεγάλο πιάτο και κάθε μέρα με διαφορετικό κατάλογο. Χώρος για κοινωνικές εκδηλώσεις, με πάρκο 5 στρεμάτων και παιδική χαρά. Στο Τριάδι, ό,τι φας δεν θα το ξεχάσεις και με ό,τι πιείς θα τα χάσεις. Φαρσαλινός στο Τριάδι, για μερακλίδες. Ραπτό.gr. Ραπτό.gr. Έχασες κάποια τηλεοπτική ή ραδιοφωνική εκπομπή και θες να την ακούσεις οποιαδήποτε στιγμή στο ραπτό.gr. Εγώ χρησιμοποιώ και το ραδιόφωνο.gr έτσι ώστε να ακούω όλα τα ελληνικά ραδιόφωνα και τα αθλητικά και τα μη αθλητικά. Και είναι μια πολύ καλή ιστορία για όποιον θέλει να ενημερωθεί να μπει. Εγώ μπαίνω και ενημερώνομαι. Ραδιόφωνο.gr. Πολύ καλό. Καλό μεσημέρι. Μετρόπολη 95,5 των FM, παρέα θα είμαστε από τώρα μέχρι τις 4 εδώ στους 95,5 της Κακομήρας με τον Δημήτρη Κουζιαμάνη απέναντί μου στη ρύθμιση των ήχων, ο Θανάσης Καραμπάκας στο πρωτάκτορα, η κυρία Λίλα Γκουλιώνη στη γραμματιακή υποστήριξη, ο Γρηγόρης Κόκκινος και ο Κωνσταντίνος Τραπτόπουλος στα μικρόφωνα του Μετρόπολη 95,5 των FM. Είμαστε παρέα με τους αδερφούς Κωνσταντινίδη, οι οποίοι φροντίζουν να κάνουν τουριστική διαγραφή του αυτοκίνητό σας. Εσείς τηλεφωνείτε, δεν έχετε να κάνετε τίποτα άλλο παρά τηλεφωνήστε στο 18133 αν έχετε μπροστά σας την άδεια κυκλοφορίας του αυτοκινήτου και αυτή να σας δώσει την καλύτερη λύση μαζί με την καλύτερη τιμή της αγοράς. 9.55 και το μήνυμά στο 54.340, Μετρόπολη 95,5 στο Facebook. Στέλνετε ό,τι μήνυμα θέλετε, ειδικότερα οι φίλοι οι οποίοι μας ακούτε από το εξωτερικό. Μην ξεχνάτε ότι ο χορηγός μας είναι η μεγαλύτερη εταιρεία αυτοκινήτων στη Βόρεια Ελλάδα, η Ασκιάδης Μπαλοδήμος, στο 7ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Αθηνών. Εκεί όπου μπορείτε να βρείτε Skoda, Kia, Hyundai και με μια ασύλληπτη, μοναδική, ανεπανάληπτη προσφορά που υπάρχει για αυτές τις εορτές. Για το Δεκέμβριο μπορείτε να αποκτήσετε το αυτοκίνητό σας, το αγαπημένο σας αυτοκίνητο, με δώρο τα τέλη κυκλοφορίας για τα 3 πρώτα χρόνια και εκτός των υπολείπων να έχετε εγγύηση κατώτερης τιμής. Μόνο στην Εσκιάδης Μπαλοδήμου, στο 7ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Αθηνών, στο 2310-596-596 μαθαίνετε περισσότερα για το πώς θα κάνετε το καινούργιο αυτοκίνητο δικό σας μαζί με αυτές τις ανεπανάληπτες προσφορές. Έχουμε διαγωνισμό για τον αγώνα του ΠΑΟΚ με την Μπάτε Μπόρισοφ αύριο το παιχνίδι. Ένα παιχνίδι το οποίο μπορεί να είναι πάρα πολύ σημαντικό αν χάσει η Βίδη από την Τζέλση, καθώς ο ΠΑΟΚ θα είναι αυτός ο οποίος θα πάρει το εισιτήριο για την επόμενη φάση του Europa League. Γράφετε Α02, αφήνετε κενό, γράφετε τη λέξη ΠΑΟΚ, το ονοματεπώνυμό και το στέλνετε στο 54-344. Στο τέλος της εκπομπής, λίγο πριν τελειώσει η εκπομπή, θα ανακοινώσουμε τα ονόματα, το όνομα του ενός νικητή, καθώς έχουμε ένα εισιτήριο
για το παιχνίδι του ΠΑΟΚ με την Πάτε Μπόρισο. Τι με κουνά στο χέρι και με κουνά στο χέρι, ρε. Τι θες. Λοιπόν, πάλι μπαμπάτσικα θα βάζεις σήμερα. Πού θα τα βάλεις όλα αυτά. Στο στομάχι. Πού θα τα βάλω. Αυτά που έφαγα έκαναν μόνο 13 ευρώ. 12,99. Τι θες άλλο. Ένα κλαμπ σάντουιτς έφαγα, μια λιβανέζικη πίτα, γίγας, 30 σάντιμετρ, τρία αφράτα πιτάκια ανατολής με μπόλικο γύρο. Τι θες να σε πάρω. Δεν είναι μόνο πολλά, είναι και τεράστια. Ένα σάντουιτς από το αμπάτσικα ισούται με δύο χωρίς υπερβολή. Είναι Αγίων Πάντων 28, σήμερα θα πάω από εκεί. Πολύ ωραία, πάρε κάτι και για μένα. Τι να πάω κάτι και για εσύ. Το βράδυ με τι το πόρτ μπαγκάζ μου είναι μικρό για τα αυτά που θες να φάσεις. Είναι μυστικό, θα δω το Champions League σήμερα. Ναι. Κοίταξε, μην. Πάρε δύο μπαμπάτσικα σάντουιτς με 5 ευρώ, είναι γιατί το μέγεθος μετράει. Θα σου πάρω ένα και πατάτες θα σου πάρω. Θα σου πάρω και ένα λουκάνικο Φραγκφούρτης, ωραίο που είναι μακρύ. Έχεις με το λουκάνικο και δεν έχω δοκιμάσει. Δεν έχεις δοκιμάσει λουκάνικο. Φέρε μου και μια σαλάτα Σίζαρ. Σίζαρ. Λουκάνικο δεν έχεις φάει δηλαδή. Εκεί στο όρος δεν τρώγατε λουκάνικα με φαγκές. Δεν τρώγατε. Όχι, δεν τρώνε κρέας εκεί. Δεν τρώνε κρέας εκεί. Όχι. Α, γι' αυτό είναι αδύνατοι όλοι. Μάλιστα. Α, γι' αυτό είναι αδύνατοι όλοι. Εκεί. Ενώ εδώ οι παπάδες είναι σαν γουρουνάδες, να πούμε οι περισσότεροι. Άρα εκεί αυτοί δεν τρώνε κρέας καθόλου. Διατηρούν δηλαδή τα ίδια και τα χρηστά έθιμα. Ωραία. Τι κάνεις. Παιδεύομαι. Τι να κάνω, να πήγα έκανα το χεράκι μου, να πούμε. Λέει, θα πάω και το απόγευμα 4,5 ώρα. Έχω άλλο τράβηγμα. Τι να κάνω. Να πετάξω και μια ένεση B12 να πούμε στον πισινό. Με κάνει μια ένεση, έχω έλλειψη B12. Πώς θα λέει, αυτά πρέπει να τα παρακολουθεί κανείς. Αν έχει έλλειψη βιταμίνης D, αν έχει. Με κάνει κάθε 6 μήνες αιματολογικές εξετάσεις και σε βρίσκει. Εμένα με βρήκανε αβιταμινωμένο σε αυτές τις δύο, γιατί κάνω πολλά πράγματα. Άγνωτες. Οι βιταμίνες. Δεν είναι βιταμίνες, να περάσει τα 45 ρε Χαϊβάνι, τι βιταμίνες. Δεν μπορεί να τραβείς όπως πρέπει και πρέπει να παίρνεις έξτρα πράγματα. Τι καλά, έτσι λέω λοιπόν λες, ότι λέω. Οι βιταμίνες είναι κάτι το οποίο καλό είναι να το παρακολουθεί κάποιος. Ναι. Και να θυμάται, και αρτηρίες και όλα, ναι. Και να θυμάται δύο βασικά πράγματα. Για πες μας ρε Γρηγόρη να μάθουμε, ναι. Βιταμίνη C. Σε. Που τη βρεις στα πορτοκάλια και στα φρούτα. Μπορεί να πάρει όσοι θέλει. Ναι. Δεν μπορεί να πάθει υπερβιταμίνωση από τη βιταμίνη C. Ποιος το λέει, θα φύγει από τα ούρα ή γιατροί. Θα φύγει από τα ούρα. Φεύγει από τα ούρα. Μάλιστα, ναι. Και... όλες οι υπόλοιπες θέλουν έλεγχο. Μάλιστα. Μην πάθει καμία υπερβιταμίνωση, δηλαδή. Ναι, μπορεί να πάθει για καλό και για κάτι. Εσύ έχει πάθει ποτέ υπερβιταμίνωση. Όχι. Υπερ ουίσκι. Αμίνωση έχει πάθει από το πολύ ουίσκι. Έτσι. Λοιπόν, λέμε κάτι το οποίο το βιώνουμε και το μεταφέρουμε στον κόσμο. Μπράβο, Γρηγόρη. Για κάθε μέρα πήρες μια βιταμίνη. Να ξέρει, μια χιλιάρα βιταμίνη σε. Μάλιστα. Γιατί παίρνει τρία πακέτα τσιγάρα, γι' αυτό πίνει τη βιταμίνη. Όχι, ρε. Είναι. Και βοηθάει τον οργανισμό. Πίνετε και γάλα και οι καπνιστές. Πολύ γάλα. Δεν πίνετε. Καθόλου. Δεν πίνει γάλα. Ποτέ γάλα. Δεν πίνει γάλα. Πίνει τι αρτηρίες γι' αυτό. Και τα ορολογικά δεν κάνει καλό μετά τα 45 το γάλα. Δεν πίνω γάλα. Δεν κάνει γιαούρτια και τέτοια δεν κάνει. Μου το είπε εμένα ο Αλέφαντος. Βρε παλικάρι μου, δεν πίνω γάλα. Δεν κάνει τι, πάνε στα θέματα. Δεν πάει. Ξέρω αν κάνει. Δεν κάνει, δεν κάνει ρε για τον προστάτη και για αυτά ρούτα. Τον ουρολόγο τι το βγάζει εδώ πέρα. Και κυρολόγιο. Και ρολόγιο. Θα το ρωτήσουμε. Ρώτα το. Μετά την επόμενη φορά, μετά τα 45, κάνει να τρώτε γάλατα και μάλατα και τα αυτά μου γαργάλατα. Θα το ρωτήσουμε την επόμενη φορά αν τα γαλακτοκομικά προϊόντα. Α, μπράβο, καλά τα είπες. Προκαλούν κάτι κακό στον οργανισμό. Δεν κάνει ρε στους άντρες μετά. Δεν είπα ότι κάνει, δεν ξέρω. Τρώτε τα ριζόγαλα να πούμε. Όταν δεν ξέρω, ρωτάω. Πάμε. Αφού έχουμε ειδικούς και φίλους γιατρούς, θα ρωτήσουμε. Τι θα έχεις, φίλου, κανένα μπάρμαν, καμιά μπαργούμαν, φίλοι σου γιατροί ήταν από εδώ και πέρα. Τι περιμένεις να κάνεις. Είδες δε Σάμπιος Λίνκ. Είδα. 2,5 ώρα έχει Λουτσέσκου. Θες να το βγάλουμε. Όχι, δεν θέλω να το βγάλω. Δεν το βγάλω. Το βγάλω Κανελάκης. Ρωτάω. Ρωτάκι, απαντάω. Δεν γίνομαι αυτό. Είμαι εγώ η ενημερωτική εκπομπή. Ρωτάω. Θα κάτσω άλλο στο μεσημέρι να κάτσει να περάσει λίγο καλά. Να ακούσει το χουντικό το Λουτσέσκου που τα είχε καλά με τον μπαμπά του, με τον. Πώς το λένε, με τον δικτάτορα. Πέρπει τώρα. Για το Σπαλέτι, τι πρέπει να αρχίσουν να λέω τώρα. Τι το Σπαλέτι. Το Σπαλέτι είναι προπονηταρά. Τι είναι Λουτσέσκου. Και κατάφερε να αποκλειστεί από την Ετχόφεν. Δεν πειράζει. Εντάξει. Και είναι προπονητάρα. Προπονητάρα είναι ο Σπαλέτι. Δηλαδή, άμα αρχίσω και το βρίζω ο παδό τη Ιντερ. Άμα σου πω την 11η του Ιντερ, δεν την ξέρει πόσο ο παδό. Ναι, πού να την ξέρω. Πήγε ποτέ στην Ιντερ να δει την Ιντερ. Έχει φανέλα τη Ιντερ. Έχει πληρώσει για την Ιντερ. Έχει κλάψει για την Ιντερ. Φυσικά. Έχω πάει. Έχει κλάψει από την Ιντερ. Έχω πάει. Για την Ιντερ έχει κλάψει. Όχι. Δεν είσαι ο παδό. Από χαρά, από λύπη. Από χαρμόλυπη. Μπα. Τον είδε εχθέ εκεί. Τη Νάπολη, τον φίλαδρο που έτρεχε στο 35ο λεπτό. Τον είδε που φάγανε τον γκολ και έκλαιγε στο 35ο λεπτό. Το μάτς παίζονταν. Έκλαιγε. Εσύ έχει κλάψει για ομάδα. Εννοείται. Για ποια ομάδα έχει κλάψει. Η πρώτη φορά που έκλαψα πολύ. Ναι, για πες με χαζά. Αυτό είναι θέμα τώρα. Ήταν το. Έκλαψα. 1982 παίζει Ηρακλής ΑΕΚ. Ναι. Ημιτελικό κυπέλλου Ελλάδος.
κάνεις λάθος. Το 83 ήταν. Το 82. Το 83. Το 83 πήρε από ΠΑΟΚ το κύπελο. Το 2-0 κέρδισε. Το 83. Το κέρδισε 2-0. Το 83 ήταν. Πάμε παρακάτω. Τώρα αφού δεν ξέρεις, ξέρω εγώ τι. Λοιπόν. Αντί για 8-0, ναι, γίνεται 3-1 με το χέρι του Κότη. Ωραία. Ποιος φταίει τώρα. Το γήπεδο είναι τίνκα. Ναι. Βγαίνει ο κόσμος και δεν ακούγεται τσιμουδιά. Ναι. Και κλαίω, λέω, είναι δυνατόν αντί να κερδίσουμε. Να 8-0. Διαλύσουμε. Ναι. Και γίνεται με 3-1. Ήταν η πρώτη πολύ μεγάλη στεναχώρια που έφερε. Στεναχωρέθηκες πολύ. Και φυσικά μετά, όταν άκουσα πόσο εύκολα χάναμε στη Νέα Φιλαδέλφια. Α, και αφού ήσασταν κότες, ρε, ομάδα ήσασταν εσείς. Κοτάρισες. Με ρώτησες άλλο πράγμα. Άλλη φορά έκλαψες ποτέ. Ναι, έχω κλάψει. Πού ποτέ έκλαψες. Φυσικά. Πού, άλλη φορά. Πολλές φορές. Για πες. Το 87. Τι. Όταν χάσαμε το τελικό. Πού ήσουν. Στο γήπεδο. Πήγες με τον Ιπποκράτη. Δεν θυμάται ο Ιπποκράτης ότι πήγατε στο γήπεδο. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Έχει άλλη σκάμερα. Και με τον Μάνο, ήμασταν και με πολλά άλλα. Με τον Μάνο. Το πουλήσατε. Τον Πίλια, τι θέλω να το πουλήσατε το μάτς. Δεν το πουλήσαμε, όχι. Πώς, αφού όταν ήταν να διώξει το Θεοδωρή. Α, δεν το πουλήσατε. Όχι, το λάθος του. Αν το θέλατε το διώξετε, το είχατε πουλήσει. Το λάθος του συγχωρεμένου ήταν ότι δεν ανανέωσε το συμβόλαιο του Αρχοντίδη. Και ο Αρχοντίδης έβγαλε Χατζηπαναγή και Γαραίσκο στην παράταση για να μην εκτελέσει. Δηλαδή ο Αρχοντίδης. Δύο σπεσιαλίστες στα πέναλτι. Ναι, δηλαδή, τον εκδικήθηκε. Δηλαδή δεν ήταν βλάκας ο Αρχοντίδης προπονητικά. Το έκανε επίτηδες. Αν ρωτήσει τον Γιώργο τον Γαραίσκο, θα σου πει το ίδιο πράγμα. Τι με πει το ίδιο πράγμα. Ότι είναι θυμωμένος από τότε με τον Αρχοντίδη. Με τον Αρχοντίδη. Ναι. Μάλιστα. Γιατί πιστεύει ότι. Δηλαδή ο Αρχοντίδης δεν ήθελε στην καριέρα του να πάρει ένα τίτλο και έβαλε τον άλλο να χτυπήσει τον πέναλτι out. Το δεν ξέρω πώς σκέφτηκε, ρε φίλε. Δεν το... Πες το εσύ ότι είναι. Εγώ εκ του αποτελέσματος. Ωραία. Βλέπω κάτι. Μάλιστα. Ναι. Το συζητάω. Τέλειος, το συζητάω. Το αποκαραίσκος. Ναι, φυσικά. Μάλιστα. Και με πολλά ακόμη που έχουν γίνει. Ειδικά με την ομάδα βόλεϊ που χάναμε τα. Έκλεγε και εκεί. Μάλιστα. Όταν είχε χάσει το κάρμα ο Κούβελα στην Ταουγκρές, εννοείται ότι πάλι. Από χαρά έκλαψες ποτέ, γιατί ολογελίπες με μιλάς. Χάσαμε εκεί, χάσαμε εκεί, χάσαμε εκεί, χάσαμε εκεί. Για πολλά πράγματα. Φέρνει μια χαρά που χάρηκες από τον Ηρακλή και χάρηκες από τη χαρά σου και έκλαψες. Δεν ξέρει να πει. Δεν μια ξέρω. Φορά ένα μάτς που έκλαψες από χαρά, ρε παιδί μου. Που έκλαψα από χαρά. Ναι. Όταν διαλύσαμε την Μπελογκρόμ μέσα στην Ιταλία. Τι είναι αυτή η Μπελογκρόμ? Είναι ρώσικη ομάδα την οποία. Σε ποιο άθλημα έκλαψες? Στον ημιτελικό του Champions League του Βόλου. Για την μπάλα θέλω να σε ρωτήσω αν έκλαψες. Ναι. Από χαρά, από χαρά. Ναι. Για το ποδόσφαιρο? Ναι, ναι, από το ποδόσφαιρο, ναι. Στο 4-0 του κόντρα στον Παναθηναϊκό. Πότε κερδίσατε εσείς 4-0 τον Παναθηναϊκό? Όταν αποβλήθηκε ο Χατζημαναγκής. 4-0 τον κερδίσατε τον Παναθηναϊκό. Ναι. 4-1 τον κερδίσατε. Τώρα θα συζητάμε για χαζομάρες, αν είναι μισό ή λίγο παραπάνω. Λέω 4-1, δεν ήταν 4-1. 4-1. Τους παίζαμε μπαλάρα και με 10 παίκτες παρότι απ' έξω. Έκλαψες. Ναι, πραγματικά γούσταρα. Τι τερματίσατε εκείνη τη χρονιά? Τότε. Ναι. Νομίζω ήταν η χρονιά που τερματίσαμε 5η. 8η τερματίσατε. Όχι. Κινδυνεύατε στον πρώτο γύρο. 4 πέφτανε. Άστο να πάει στο διάλογο. Άστο ρε κόκκινη να πάει. Γιατί... Θέματα άλλα. Ο Μαρκάρης άρεσε. Άλλα θέματα. Λέγε. Ερώτηση πρώτη. Έλα, ό,τι θες. Να μην ξεχάσω. Τι να μην ξεχάσεις. Τηλεφώνησε ένας φίλος ο ακροατής. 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 Τι έκανε, για ποιο πράγμα, τηλεφώνησε ο ακροατής. Με τηλεφώνησε. Γιατί σε τηλεφώνησε? Γιατί προσφέρει δουλειά. Προσφέρει δουλειά ο τηλεθεατής. Μάλιστα. Ακροατής. Ναι. Τι δουλειά προσφέρει? Τι δουλειά προσφέρει? Τι δουλειά προσφέρει? Μισό λεπτό και θα σου πω. Λοιπόν. Ναι. Φίλοι ακροατές, οι οποίοι οδηγείτε φορτηγά, φορτηγά και έχετε δίπλωμα γάμα κατηγορίας. Ναι, ερασιτεχνικό. Λοιπόν, μπορείτε να τηλεφωνήσετε στο 6936-180-148 να ζητήσετε τον κύριο Δημήτρη. Προσφέρει δουλειά σε 5 οδηγούς φορτηγών. Να έχουν δικό τους φορτηγό δηλαδή αυτοί? Όχι, της εταιρείας. Θέλει 5 οδηγούς. Ναι. Πόσα δίνει? Πόσα δίνει? Ναι, πόσα δίνει. Θα τους τα πει ο ίδιος. Όχι, γιατί δεν τα λες εσύ? Δεν ρώτησα, ρε φίλε. Ένσημα δίνει? Ναι, κανονικά. Πόσα χιλιόμετρα θα είναι πάνω, 12 ώρες? Για πενθήμερο μου λέει. Πενθήμερο κιόλας. Καλά είναι. Τα λεφτά δεν μας είπες πως είναι για γάμα κατηγορία, το φορτηγό. Άμα τους δίνει 5 εκατοστάρικα. Δεν νομίζω να δίνει 5 εκατοστάρικα. Εντάξει. Όταν δεν ξέρω, μπορώ να τηλεφωνήσω. Γιατί δεν βρήκε δηλαδή και θέλει από το ραδιόφωνο να κάνει. Είναι κακό αυτό. Κακό είναι, ναι. Γιατί είναι κακό? Γιατί σήμερα που παρακαλώ. Γιατί προφανώς έβαλε αγγελία ο άνθρωπος. Είδε ότι δεν είναι και λέει επειδή έχετε μεγάλη απήγηση. Δηλαδή με 60% ενεργία έβαλε αγγελία ο άνθρωπος και δεν πήγε κανένας να οδηγήσει το φορτηγό δηλαδή. Τώρα εγώ αν είχα ένα τρίωρο καιρό θα πήγαινα να οδηγήσω το φορτηγό γιατί έχω γάμα κατηγορίας δίπλωμα επαγγελματικό. Εσύ? Ναι, εγώ. Ναι, εγώ, ναι. Οδηγείς ποτέ φορτηγό? Φορτηγό να οδηγήσω? Ναι. Όχι, έδωσα λεφτά σε αυτό το που να με εξετάσει και με πέρασε. Πάμε παρακάτω, ρε. Τι θες να σε πω, ψέματα? Πάμε παρακάτω. Τι
Ηχολήπτης. 6-9-36-180-148. Γελάει ο Ηχολήπτης. Το βλέπεις τον Ηχολήπτη. Δύο φορές με αυτόν χαλάσαν οι γραμμές. Η τρίτη θα είναι σήμερα. Κοίτα τα μούτρα του. Έτοιμα να πετάξουν. Καλό παιδί είναι. Ναι. Λίγα λόγια. Εγώ δεν είπα ότι είναι κακό παιδί. Αλλά όταν έρχεται αυτός ο καταραμένος, σπάνει οι γραμμές να πούμε. Άλλο. Το βρήκαμε τη δουλειά. Άλλο θέμα. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, για πες. Θέλω να ξεκινήσουμε με το Champions League. Όχι. Έχει ενδιαφέρον. Θα κλείσω το ράδιο. Δεν το κλείνουν. Ναι. Ένα μάτσο ήταν το Champions League, η Liverpool. Ακριβώς. Αυτό ήταν. Το ότι η Liverpool έχει βελτιώσει τόσο πολύ την άμυνά της. Ναι. Βέβαια, πήρε center back, η half μαρκάρουνε. Πάμε πάλι. Πάμε πάλι. Το ότι έχει βελτιώσει τόσο πολύ την άμυνά της. Ναι. Το ότι ο Σαλάχ σιγά σιγά ναι. αρχίζει και βρίσκει τον καλό του εαυτό. Ναι. Τι σου λέει. Τι μου λέει. Ναι. Τι μου λέει. Ότι πρέπει η Liverpool έτσι όπως παίζει. Λοιπόν, έτσι όπως παίζει η Liverpool, πρέπει να κρατήσει μία από τις δύο, με έναν από τους δύο θεσμούς. Δεν μπορεί να κρατήσει και τους δύο. Δεν είναι ομάδα που μπορεί να κρατήσει και τους δύο θεσμούς. Θες να σου πω το λόγο. Ή θα πληκτρολογήσει τα τηλέφωνα και να βρει και ο φίλος σου ο Δημήτρη Τσάπα. Ναι. Δεν το ξέρω. Λέγε, δεν το ξέρει και δίνει αυτό. Και τι κακό είναι. Και άμα σαν τον πιτσαδόρο που πλάκωσε τον αυτόν, πώς θα γίνει. Το ξέρει, αν που δεν το ξέρει, πώς δίνει, θα πούμε. Τι είσαι και δίνει, θα πούμε. Ρε φίλε. Αγγελιοφόρος είσαι, τι είσαι. Δεν κατάλαβα. Κάνουμε κάτι κακό. Ναι, κάνεις κάτι κακό. Ποιο είναι το κακό. Ότι δεν μας είπες τι μισθό δίνει αυτός. Συγγνώμη, αν προσφέρει 1000 ευρώ ή αν προσφέρει 800 ευρώ. Εάν πει προσφέρω 1000 ευρώ, θα, έχει, θα κατεκλειστεί το κέντρο. Άμα δεν δίνει 500 ευρώ, δεν πάει κανένα. 500 αποκλείεται να δίνει. Εντάξει. Αποκλείεται. Η Liverpool λοιπόν που με ρωτάς, και την παρακολουθώ και στην Ευρώπη και στην Ελλάδα, γιατί έχω πολλούς φίλους. Και στην Ελλάδα την και στην Ελλάδα. Και στην Ευρώπη και στο Αγγλικό πρωτάθλημα. Μου δίνει την εντύπωση ότι είναι μια ομάδα η οποία παίζει πάρα πολύ το pressing, αναλώνει πάρα πολλές δυνάμεις με τα half πάρα πολύ πιεστικά σε χώρους στο κέντρο του γηπέδου και λίγο πιο μπροστά από το κέντρο του γηπέδου. Αυτό το πράγμα ότι τεντώνεται βιολογικά, ότι δεν έχει center for κανονικό εύκολο στον goal και πρέπει οι τρεις να αλλάζουν θέσεις, να μπαίνουν σε πνευματικά παιχνίδια τέτοια, όταν φεύγει ο άλλος να μπαίνει ο άλλος κτλ. Και αναλώνουν και φυσική κατάσταση στο σώμα, αλλά και πνευματική διάβγεια στο μυαλό. Λέω ότι δεν μπορεί η Liverpool να σηκώσει δύο καρπούζια σε μία μασχάλη. Και ομιλώ για το πρωτάθλημα Αγγλίας και για το Champions League. Στους φίλους της Liverpool, αυτά τα μαρκαρίσματα που έκανε ο Guardiola άστοχα στο μάτς με την Chelsea, να μαρκάρει ακόμα και τον τερματοφύλακα της αντιπάλου ομάδος στο σημείο του πέναλτι, τα κάνει σε πολλές περιπτώσεις ο Κλοπ για να κλέψει την μπάλα πάρα πολύ ψηλά. Και αυτό το πράγμα ενευθέτω χρόνο, δηλαδή σε βάθος χρόνου, δημιουργεί θέματα βιολογικά στην ομάδα. Ένεση θα σου κάνουν επί 12. Ένεση. Θα βελάξει από τον πόνο, μου λέει ένας φίλος. Ναι, βελάζω από τον πόνο. Έτσι μου είπε. Για ένα τέταρτο δεν μπορώ να περπατήσω. Μου βάζει να πούμε ο φαρμακοποιός, ένας ψηλέας, να πούμε σαν τον Γιώργο Κωνσταντίνου τον ηθοποιό, κάθε Τετάρτη. Κάτσε λέει στο ένα πόδι λίγο χαλαρά να πούμε. Ο όρθιος μπαμ με την πετάει. Ένα πόνο φοβερό. Λέγε. Άλλο. Τι να πω. Τι να πεις. Με ρωτάς για τη Λίβερπουλ που δεν παίζει με καθαρά με φόλο. Εκείνος ο Φιρμίνιο είναι ο πρώτος ξάδερφος να μου του Λιμιού. Τρέχει, κάνει, ράνει, μαρκάρει, βγάζει γκολ. Όταν είναι στα καλά του. Όχι, στα καλά του. Περιμένω εγώ να το Φιρμίνιο στα καλά του. Βάζει 10 γκολ το χρόνο. Εντάξει ρε φίλε, βάζει 10 γκολ το χρόνο. Ο Βαρέλα βάλει 4 από τα στόπερ. Λίγα είναι για τη Λίβερπουλ. Μου είπες για το Φιρμίνιο. Ναι, είναι λίγα. Γιατί όταν δημιουργεί μια ομάδα σαν τη Λίβερπουλ. Όταν μια ομάδα δεν έχει καθαρό σέντερφορ, περιμένει από αυτού του τρει. Ναι. Αλλά περιμένει και από του υπόλοιπου. Δεν είναι ο Μέση. Ποιος χαφ της Λίβερπουλ, συγγνώμη, έχει σκοράρισμα. Ο Βαϊλάντουμ ή άλλοι δύο, ποιος είναι. Ποιος σκοράρει. Έχει κανέναν εύκολο σκόρερ. Στο Σαλάκ, στον Μανέ και στον Φιρμίνιο πέφτει όλο το σκηνικό. Γι' αυτό η Λίβερπουλ τεντώνεται. Τεντώνεται βιολογικά και δεν μπορεί να κρατήσει. Κάπου θα κρεμάσει δηλαδή η Λίβερπουλ. Η Λίβερπουλ. Δείχνει γενικά ότι κάτι της λείπει. Και αν αυτό είναι αοριστολογία, ρε φίλε. Κάτι τη λείπει. Και αν δεν κέρδιζε η Chelsea την City, πιστεύω ότι η City παίζει πιο ολοκληρωτικό, πιο ξεκούραστο. Πιο καλό ποδόσφαιρο. Πιο ξεκούραστο. Ξέρει να κάνει οικονομία δυνάμεων, αλήθεια λες. Ξέρει να κάνει οικονομία δυνάμεων. Την τέντωσε πολύ. Δηλαδή, πώς η Μπαρτσελόνα στα καλά τη έβλεπε ένα κουτάκι να μετακινείται για να μην κάνει παραπανήσια χιλιόμετρα και να μην χάνουν τις συνοχείς γραμμές τους. Αυτό το έχει φορέσει ο Γκουαρδιόλα στη Σίτι. Με αποτέλεσμα να μην τεντώνουν και να μην κουράζονται τόσο πολύ. Τα γκολ τη Σίτι
μπαίνουν και σε ρυθμούς χαλαρούς. Βλέπεις τους δύο Σίλβα, τον εξτρέμ δεξιά, τον Στέλινγκ και τον Φορ, να κάνουν μαγικά πράγματα στην τακτική. Ποιο είναι το πιο καλά, ένα λεπτό. Πιο καλά δουλεμένη στην τακτική επιθετικά στον κόσμο ομάδα είναι η City. Ο καλύτερος προπονητής σε τακτική από τη μέση και μπροστά είναι ο Γκουαρδιόλα. Άμα θέλετε να με αντικρούσετε, εδώ είμαστε πάλι. Πιο μεγάλο πρόβλημα έχει η City. Άντε να σας παραδεχτώ. Πιο μεγάλο πρόβλημα. Πιο μεγάλο πρόβλημα έχει το Φερναντίνιο σε αθλία κατάσταση. Όχι. Όχι, λέγε. Όλοι οι επιθετικοί τη θέλουν να μπουν με την μπάλα στα δίχτυα. Κάνεις λάθος. Φίλε, έχουμε δει 10 παιχνίδια τη Σίτη. Τα γκολ που έχει βάλει η Σίτη σε συνδυασμό, σε τακτική. Δεν διαφωνώ. Τι να διαφωνείς. Αλλά τους βλέπεις τώρα με το. Βλέπαμε τώρα μαζί με το Γιαλάμα το πρώτο ημίχρονο κράτα τη Τσέλσι. Έφτανε άλλο, περνούσε τρεις, έπρεπε να περάσει και γενική εικόνα. Βρε, γενική εικόνα ποια είναι. Και είδε ότι μετά ο Σάρι τον κλείδωσε. Και δεν μπορούσε να κάνει τίποτα στο δεύτερο ημίχρονο. Μόνο του κλειδώθηκε. Τι έκανε ο Σάρι. Στο δεύτερο ημίχρονο. Έκανε άμυνα. Στο δεύτερο ημίχρονο είναι σαν να ανεβαίνουμε εμείς 8 ορόφους με το σακί. Αυτό και έκανε. Μετά, μας πούμε, πάρει μια 20άρα, θα την πηδήξεις. Την πηδάς ρε κόκκινα την 20άρα. Εδώ ξεκούραστος δεν μπορείς. Με τα σακιά στο ρόμο, δηλαδή 8 ορόφους θα πηδήξεις. Λοιπόν, άντε τράβα σε διάλειμμα. Σήκω στο τηλέφωνο στο δοδίατρο και πάμε σε διάλειμμα. Ποιο είναι ο δοδίατρο. Είμαστε παρέα με τον κλειδαρά Στέργιο Πετκανίτσα, Δελφών 101 και Μάρκο Μπότσα Ριγωνία. Πηγαίνετε εκεί αν θέλετε να βγάλετε κλειδιά Immobilizer. Τηλεφωνείτε στο 85 27 27. Αν έχετε πρόβλημα με κλειδιά, κλειδαριά ασφαλείας, λουκέτα, χρηματοκιβώτια, οτιδήποτε αφορά κλειδιά ή κλειδαρά, στο 85 27 27. Μην ξεχνάτε το διαγωνισμό μας για τα εισιτήρια για τον αγώνα του ΠΑΟΚ με την Πάτε Μπόρισοφ. Γράφετε Α02, αφήνετε κενό, τη λέξη ΠΑΟΚ, τον απατεπώνυμό σου και το στέλνετε στο 54 344. Τι είναι αυτό που πίνεις? Αυτό είναι για μια άλλη βιταμίνα που με λείπει. Τι βιταμίνα είναι αυτό? Ξέρω εγώ, λέει Δελτιούς 25.000. 25.000 μονάδες βιταμίνη D. B, όχι B, ήταν οι άλλοι που με βάλανε στο πισινό. D είναι αυτή, βρε. 25.000 μονάδες δεν μπορούν να σε βάλουν B. B. D είναι αυτή. D. Ναι. Δεν ξέρω, εγώ τα πληρώνω πάντως. Δεν με καλύπτει ο ΙΚΑ, ο ΙΟΠΗ. Τα πληρώνω B. Σε καλύπτει αν έχει θέμα. Τι θέμα να έχω, ρε. 25 γκρεμίζω με γροθιά. Τι θέμα έχω, επειδή λείπει λίγο η βιταμίνη, δηλαδή. Τι. Λέγε παρακάτω, λέγε. Ραπτό αν ο φαρμακοποιός είναι στη ριζέρο, θα σου την κάνει από το αριστερό μάγουλο. Ναι, στο αριστερό μάγουλο μου την κάνω και να τάσει. Ο Κωνσταντινός το πρωί ούρλιαζε να αγιάσει το πουλάκι κάποιου φυλακόβη που μπορεί να έφαγε 2-3 άτομα ή να βίασε άλλες 2. Επίσης μεταφέρθηκε λάθος η είδηση για Πακιστανό και θέση αμαία. Δεν ξέρω τι κουβέντα είχα το πρωί. Άσε το πρωί, πέρασε το πρωί. Το πρωί, άμα το συγκρίνουμε με το μεσημέρι, άλλο το πρωί, άλλο το μεσημέρι. Άλλη εκπομπή το πρωί, άλλο το μεσημέρι. Τώρα θα συγκρίνουμε τις εκπομπές, τώρα τι. Και δεν μπορεί να έχει την ίδια θεματολογία, δεν θα έχει ενδιαφέρον. Μα φυσικά τι θα γίνει τώρα. Δεν είναι. Θα ασχολιόμαστε τώρα με το. Με τον Αλβανό που τον πλακώσαν, καλά τον κάνανε. Σαν σήμερα έφυγε από τη ζωή 12 Δεκεμβρίου του 87 ο Νίκος Σταυρίδης. Ναι. Τρομερός ηθοποιός. Πέθανε στη Σάμο, είχε πάει στην αδελφή του γιατί ήταν παντρεμένος με τη Δράμαλη, μια ηθοποιό. Αλλά δεν κάνανε παιδιά, χώρισε γρήγορα. Και γεννημένος το 1910, στα 77 πέθανε ο Νίκος Σταυρίδης. Εντάξει, το χώρισε γιατί δεν έκανε παιδιά, σύντομα και τυχερά είναι. Όχι ρε παιδί μου, δεν κάνανε παιδιά, χώρισε ο Σταυρίδης, δεν είχε παιδιά ο Σταυρίδης. Η Δράμαλη, μια Δράμαλη, τη Λάρισα, μια ηθοποιός, όχι πολύ γνωστή. Παντρεύτηκε, έκανε γάμο. Αλλά επειδή. Τι χερά είναι αυτά, αρέσει η γάμο, την ιστορία του Σταυρίδη σου λέω. Ναι, πήγε να αυτοκτονήσει γιατί δεν είχε δουλειά ο Σταυρίδης όταν ήταν 30 χρονών. Και το μετάνιωσε να πούμε και κατέβηκε κάτω. Πήγε και διοούζα, δεν τα ξέρει αυτά. Δεν τα ξέρετε αυτά. Απένταλο ήταν αυτό. Τράβηξανε λούκια όλοι. Τώρα που παίζει και αυτοκτονία, έχω ένα φίλο. Ο οποίος κάποια στιγμή έπαθε ένα αυτοάνωσο. Το 30% παθαίνουν αυτοάνωσο. Λοιπόν, το οποίο ήταν φαγούρα. Ναι, όχι, μην μου λες γιατί και εγώ έχω λίγο φαγούρα τώρα. Κάτσε να σου πω. Κάποια στιγμή είχε τραβεί τόσο πολύ, είχε κλειστεί σπίτι και μου λέει: σκέφτηκα να κάνω και αυτό το πράγμα. Αλλά λέει: δεν γίνεται, λέει. Θα είναι πιο ηλίθια αυτοκτονία και ο πιο ηλίθιος λόγος που υπήρξε ποτέ για να κάνω αυτό το πράγμα. Κοίτα, ο κάθε ένας που υποφέρει, ο μόνος του το τραβάει. Και στο σπίτι ο διπλανός που λέει ναι, ναι, κάνει υπομονή, δεν ξέρει ο άλλος τι τραβάει. Όντως. Κανείς δεν ξέρει τι τραβάει ο άλλος. Όταν έχεις ένα βουητό στα αυτή, αυτό που το λένε, εμβοή. Κανείς δεν ξέρει εγώ το βράδυ αν μπορώ να κοιμηθώ ή όχι. Αλλά επειδή είμαι πτωματήλα, πέφτω αμέσως κάτω. Δεν έχουν ανακαλύψει ακόμα το φάρμακο για τις εμβοές. 2018. Θα ανακαλύψουν το φάρμακο για τον καρκίνο σε 4-5 χρόνια και δεν θα έχουν ανακαλύψει το φάρμακο για τις εμβοές. Πολλά. Τώρα έχει ανακαλυφθεί. Τι? Ένα καινούργιο σύστημα το οποίο υπάρχει μέσα στον οργανισμό. Ναι, παλικάρι μου, ποιο. Μετά το αίμα και τους λεμφαδένες οι οποίες επικοινωνούν με όλα τα όργανα. Ναι, ναι.
Υπάρχει, λέει, ένα σύστημα το οποίο το ερευνούν γιατί πιστεύουν ότι εκεί οφείλονται οι μεταστάσεις. Ναι. Και το ψάχνουν. Μόλις βρουν το φάρμακο αυτό, θα πασάρουν μια άλλη αρρώστια για να ψοφάσουν από άλλο λόγο. Πάμε παρακάτω. Ο Ραφαήλ. Ποιος μάλλον θέλει να σε εκνευρίσει, ένας φίλος. Τι θέλει ο Ραφαήλ, τι λέει. Κουκουντίδης. Ναι. Λέει καλησπέρα, λέει, στο Σούφου Νέας Υόρκης ο Τσακαλώτος, Ραπτόπουλε. Στο Σούφου Νέας Υόρκης ο Τσακαλώτος. Όλοι οι Ρουφιάνοι παρέα κάνουν εκεί. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν. Βράσε τους Ρουφιάνους τώρα, μην με εκνευρίζεις τώρα, γιατί με το διάβασες. Είπα ότι θέλει να σε εκνευρίσει. Τα είπαμε, αφού όσο δεν κουνιούνται και δεν μιλάνε, έχουν λερωμένη τη φωλιά τους. Μην έρθουν εδώ, να μην πατήσουν το πόδι τους. Με φωνάξει ο Ανδρώνης και μου πει: έλα πάνω στο γραφείο. Έχω κάποιο φιλοξενούμενο και μου πει: είναι από τη Νέα Υόρκη αυτό. Θα γίνει το γραφείο ρινκ. Το λέω από τώρα. Θα φάω, θα δώσω, δεν ξέρω τι θα γίνει. Θα ανοίξω κεφάλι, θα με δίνουν, δεν ξέρω. Θα γίνει ρινκ. Παρακάτω. Ας έρθει κάποιος να με ρωτήσει τι έχω στη σακούλα και να δει τα πάθη. Παπαζαφυρίου. Κάποιοι που έχουν μικρόφωνο και κάνουν εκπομπή μεσημέρι να μην μιλάνε αν δεν ξέρουν κάτι και λένε μπουρδες ότι δεν μπορεί να του ελέγξει εφορία. Ακροατής, προχτές μας έλυσε το φορολογικό. Τι να σε μιλήσω, ρε Γρηγόρη. 304. Εγώ λέω τη δικιά μου την εμπειρία και από εκεί και πέρα δεν σου κάνω μαθήματα ούτε φορολογική συνείδηση ούτε τίποτα. Ωραία, ωραία. Θέματα άλλα για ομάδες, έχεις τίποτα. Θέματα για ομάδες. Μου είπες χθες το βράδυ κάτι. Χθες το βράδυ σου είπα. Ναι. Πότε μιλήσαμε. Όταν πήγες βόλτα τη Μήνη. Α, με τη Μήνη που ήμασταν. Ναι. Ναι. Μου είπες κάτι που με έκανε ιδιαίτερη εντύπωση. Ναι. Και δεν ξέρω αν έχεις εξήγηση. Πες μου, τι. Μου είπες ότι τον Δεκέμβριο. Ναι. Θα υπάρχει εκαθάριση στο υλικό του Άρη. Εγώ στο είπα. Το έχει ξέρει όλο ο κόσμο. Εγώ θα σου πω παίκτες όμως. Ναι, εσύ μου είπες ότι οι ποδοσφαιριστές, ναι, αυτοί οι οποίοι θα, θα φύγουν, φύγουν, ναι, είναι παίκτες επιλογές του Παύλου Μηνοφορίδη. Παύλου Μηνοφορίδη, ναι. Γιατί αυτοί να φύγουν. Γιατί μάλλον είναι τα πιο παλτά αυτοί. Αυτή είναι η απορία μου. Δηλαδή αν φύγει ο Νασλίδης, δεν παλτό. Ήταν επιλογή Μηνοφορίδη. Επειδή δικιά μου ήταν. Άμα φύγει ο Σταματής, δεν είναι παλτό. Το ξέρει το Σταματή. Τη Βάρκα λένε Μαρίζα, τη Βούνια Βαγγελή. Ο άμα φύγει ο Βαλεριάνος, δεν παλτό. Λέγε ρε. Αν φύγει ο Ιτζόγλου, δεν παλτό. Όχι, δεν είναι παλτό. Δεν είναι παλτό ο Ιτζόγλου. Τι είναι, χαφάρα είναι. Πάρ' το στον Ηρακλή. Βγαίνεις κατηγορία με τον Ιτζόγλου. 42 χρόνια πόσο είναι. Πόσο χρόνο είναι. 35 χρονών είναι. 36. Δεν νομίζω. Δεν νομίζεις. Ποιο είναι. Μπεμπέκος είναι. Ραπτό που λέμε 27 χρονών, 98 και 96 κιλά. Ναι. Πότε θα πάμε οι δυο μας στο ρίγκ με στοίχημα τραπέζι με το κόκκινο. Έχω μια καραμπίνα στο κόρτεμα στο πίσω κάθισμα. Άμα δε, και 2-10 να είσαι και 230 κιλά. Άμα εσύ παίρνεις την πρωτεΐνη και νομίζω ότι είσαι. Έγινες άντρας με την πρωτεΐνη. Παιδί πολύ ευγενικά. Ναι. Είπε πάμε στο ρίγκ. Ναι. Όχι για να σε σκοτώσει, να σε δείρει. Ναι, ναι. Να παίξει έναν αγώνα με στοίχημα ένα τραπέζι. Ναι, ξέρει. Και το λέει για καραμπίνα. Ναι. Εντάξει. Ο τύπος καταρχήν είναι ευγενικός. Δεν σου είπε θέλει να σε δείρει. Και εγώ ευγενικός είμαι. Του κάτσω μια στα γόνατα, περπατήσει μετά 30 χρόνια. Τράβα παρακάτω, άλλο μήνυμα. Θες και άλλα μήνυματα, διαβάζουμε τέτοια. Όχι. Και κάποιοι άλλους μάγκες που δέρουν με τις πρωτεΐνες. Και τα σηκώτια τους έχουν διαλύσει από μέσα. Οι μισοί πεθαίνουν στα ρινκ. Άντε, μην ανοίξω το στόμα μου τώρα με τα μπόξ και τα μόξ και, και τα φάρμακα. Πάμε παρακάτω να πάμε πάλι στροφή να πούμε. Άλλο. Λοιπόν, έχει και σήμερα Champions League, δεν ξέρω αν θα να πει τίποτα. Θα δούμε την ΑΕΚ ότι θα χάσει από την Μπενφίκα και τα λοιπά. Δεν χρειάζεται. Εντάξει, δεν χρειάζεται να τη δούμε κιόλας, δηλαδή δεν μας τρελαίνει και η ΑΕΚ να τη δούμε. Mm-hmm. Έχει κανένα μάτσο το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό που παίζει πρόκριση και τα λοιπά. Πρέπει να δω. Πρέπει να δεις. Αδιάβαστος ήρθες. Πρέπει να δεις. Με έπιασε αδιάβαστο. Δεν φυσικά. Όντως με έπιασε αδιάβαστο. Ναι. Να σου πω ότι. Η Celtic δίνει μάτς. Λοιπόν, στο Λιόν Σαχτάρ, το Σαχτάρ Λιόν είναι, ναι, ματσάρα. Ναι. Ματσάρα. Ματσάρα, θα κάτσεις να δεις Σαχτάρ Λιόν, ας πούμε. Μάλιστα. Φίλε, ναι, αν κερδίσει Σαχτάρ, προσπερνάει, ναι, τη Λιόν, ναι, η οποία ξεκίνησε. Κάθεσε με... να τη δεις τη Λιόν με τη Σαχτάρ, δηλαδή. Εννοείται. Εντάξει, ωραία, εγώ δεν κάθομαι. Γιατί, ναι, γιατί έχει ενδιαφέρον. Μα, άλλο. Άλλο παιχνίδι το οποίο δεν έχει βαθμολογικό ενδιαφέρον τύπη, ναι, είναι το Άγιαξ Μπάγκεν. Άγιαξ Μπάγκεν. Εδώ έχει στοιχηματικά. Μπορείς να παίξεις ένα 2-3 γκολ που δίνει πάνω δύο μονάδες, να πούμε. Δεν πιστεύω να πούνε πάρα πολλά γκολ εδώ. Τι λες. Εγώ πιστεύω ότι θα γίνει καλό παιχνίδι, ναι, και ίσως αξίζει το ρίσκο να πεις ότι θα κερδίσει ο Άγιαξ. Ναι. Που είναι πιο νέα παιδιά, ναι, πιο ευδιάθετα, έχουν δέσει. Ναι. Οι πιο γυρασμένοι είναι. Οι μπάγκεν στα τελειώματά της είναι. Σωστό. Νομίζω ότι πρέπει να το ενδιαφέρει περισσότερο το πρωτάθλημα. Χαφ πεθαμένα με το Μίλεν στα χαφ, Κλάιν. Και τώρα αυτή η ιστορία με Ρομπέν Ριμπέρι τελειώνει και φέτος. Πάει ο Ρομπέν και ο Ριμπέρι για το γεροκομείο. Λοιπόν, πρέπει να φτιαχτεί αλλιώς. Σωστό. Σωστό. Ναι. Αυτό και στοιχηματικό ενδιαφέρον και ποδοσφαιρικό. Και εγώ υπέρ του Άγιαξ είμαι ιδεολογικός, να πούμε.
και τους κολογερμαναράδες, έτσι τους γουστάρω. Ολλανδούς πάω με 1000. Αλλά σκέψου τώρα, αν κερδίσει η Λιόν. Ναι. Και κερδίσει και η Χόφενχάιμ τη Σίτι. Ναι. Λοιπόν, εγώ επειδή συμπαθώ, επειδή συμπαθώ πολύ τον προπονητή της Χόφενχάιμ. Τον Άγγελσμαν. Τον Άγγελσμαν, ο οποίος είναι καλός προπονητής και έχει πολύ μεγάλο μέλλον. Νέο παιδί με μέλλον. Έχει μέλλον. Θα υποστηρίξω να πούμε να παίξει ένα καλό παιχνίδι ο Άγγελσμαν. Είπες ότι δεν πρέπει να βρίζουν τον το Σπαλέτι. Εντάξει, γενικά η ιστορία του. Φίλε, για χθες βρίστον, ναι. Να σου πω γιατί. Ναι, άλλο να σου πω γιατί βρίστον. Γενικά λέω, μην το πει. Ο Σπαλέτι. Είναι ένας άνθρωπος που παραγωγικά ναι. πάντα οι ομάδες του παίζαν πολύ καλό επιθετικό ποδόσφαιρο. Ναι. Χάνει ένα 0. Οκ, okay, το δέχτηκες. Ναι. Ισοφαρίζει. Ναι. Και περιμένει τώρα να λήξει 1-0 η Μπαρσελόνα με την Τότενα. Ναι. Γυρνάει την ομάδα πίσω. Ναι. Αντί να κυνηγήσει να βάλει δεύτερο γκολ. Ναι. Δεν ανοησία αυτό. Στα δικά μου τα μάτια. Θα σου πω. Εκ του αποτελέσματος πάντα. Ναι. Γιατί μπορεί να πει κάποιος. Κοίταξε, αν το δεις απ' έξω, λες είναι ανόητος. Αλλά πολλές φορές οι προπονητές γνωρίζουν, μετράνε το πόσο μπορεί η ομάδα τους αυτή τη στιγμή να είναι, ας πούμε, κατά κάποιο σε καλή κατάσταση. Γιατί μετράνε αιματολογικά, φόρμες, ιστορίες, απουσίες κτλ. Αν δεν ξέρεις το ρεπορτάζ ευθύς εξ αρχής με λεπτομέρεια, δεν μπορεί να το καταδικάσεις το Σπαλέτι. Απ' έξω, απ' έξω μπορεί να του πεις πολλά. Απ' έξω, απ' έξω. Οι παραμέτρη να πούμε που λένε στη γειτονιά μου. Παράμετροι. Στη γειτονιά μου σου λέω. Οι παραμέτρη να πούμε μετράνε. Το κατάλαβες. Άλλο θέμα. Ραπτόπουλε, δεν παίρνουν πρωτεΐνη. Βάρη κάνω ταχυδυναμικά. Πάμε για σπάρινγκ με ένα στοίχημα αν θες. Έχεις κάνει box ποτέ. Αν δεν έχεις κάνει box ποτέ, μπαίνω όπου θες μπαίνω. Φίλε, άμα... όμορφα σου μιλάει. Ρε εσύ, αν δεν κάνεις box. Φίλε, ξεκινάμε ναι. με κάτι λάθος. Εσύ είσαι 27 και ο 23 και τα διπλά σου χρόνια. Ναι. Είναι 50. Ναι. Έχεις τεράστια βαθμό. Ρώτα τον, αν δεν κάνει box, αν έχει κάνει ποτέ box ή άλλο άθλημα πολεμική τέχνη. Εάν δεν έχει κάνει πολεμικό άθλημα, box και άλλη τέχνη, θα σκάσει σαν καρπούζι. Αν ξέρει, δεν πάω στο ring. Αυτά τα κιλά. Αν δεν ξέρει, όποτε γουστάρει. Αν ξέρει όμως. Φίλε, ναι. επειδή θα γουστάρουμε φαγητό, έχει γίνει τελευταία καλό στο φαγητό. Του απαντώ. Εάν δεν έχει κάνει πολεμική τέχνη και κάνει μόνο βάρη και έχει φουσκώσει σαν τον Κούρκο, σε όποιο ρίγκ θέλει. Ναι. Εάν έχει κάνει όμως, δεν πάω. Αυτό του λέω. Όσοι κάνουν πολεμικές τέχνες και μακούν, ξέρουν. Αν κάνει μόνο βάρη, είναι ο πιο εύκολος αντίπαλος, ο χοντρός. Να ευχαριστήσω το φίλο μου τον Παντελή του Στεφανίδη από το Μόντρεαλ για τα μπλουζάκια και τα σφινάκια που μας έστειλε. Αυτός που έλεγε άσχημος. Που ναι. Της άρεσε. Ναι. Εντάξει. Τι μας έστειλε. Μας έστειλε από ένα μπλουζάκι και από ένα σφινάκι για. Επειδή τον είπε άσχημο. Αυτός τι έχει σφινάκι, αγάπη. Ρε κόκκινε, πες τι σφινάκι. Ένα σφινάκι, ένα σφινοπότηρο. Σφινοπότηρο. Ναι. Τι να σε κάνει, ρε κόκκινε, σε ένα το σφινοπότηρο. Εσύ θες. Πώς τα λένε εκεί τα μαγαζιά με τα αυτά, ρε. Με τα ποτήρια. Εσύ θες να πας να πούμε. Σφινοπότηρο. Τι μυροπότηρο. Σφινάκι να σε. Θα σου πω κάτι έξυπνο μυαλό. Τυρακή άμα την πίνεις. Ποια είναι αυτή? Τυρακή. Τι είναι αυτή? Αυτή τη τσιγκουδιά που είναι κριτική. Κριτική. Ναι. ναι. Που είναι πάρα πολύ ωραία. Σ' αρέσει η ρακή? Πάρα πολύ. Εμένα δεν μ' αρέσει. Πάρα πολύ. Λοιπόν, μπορείς να πάρεις και να την απολαμβάνεις ένα σφινοπότηρο. Δεν είναι για να την πίνεις. Πόσα σφινοπότηρα δηλαδή να πιεις με τη ρακή? 10. Αυτό σε λέω. Παγωμένη τη βάζεις την κατάψυξη, ναι. τη βγάζεις και πίνεις. Δεν θα πάθεις τίποτα. Βέβαια. 15 γράδα είναι. Έτσι. Ό,τι πρέπει. Κάποια στιγμή θα νιώσει ένα πόνο πίσω στο στήθος. Από πίσω θα πεις: η πλάτη μου πονάει. Δεν θα πας στο γιατρό, θα σου έρθει ένα δεύτερο. Ξανά δεν θα πας στο γιατρό. Την τρίτη φορά μην είδατε τον Παναγί. Άσε στρακή τώρα. Μετά θα δεις το κάτι Παναγί. Ναι, τον κούτο Παναγί. Λοιπόν. Ναι. Πού είναι οι μπλούζες, πού είναι. Γιατί το χάσες. Πού είναι. Τη θες τώρα επιτόπου. Τώρα που. Τώρα. Θα πάω προπόνηση μετά, γι' αυτό θέλω την μια μπλούζα. Δεν είναι γιατί φοράς για καλή. Για καλή, με έχεις δει εμένα να φοράω καλά ρούχα, ας πούμε. Εσύ ό,τι και αν φορές πάνω σου καλό δείχνει. Στραβό θα είναι, σωστά είναι. Οπότε καλύτερα το δώσω σε κανέναν άλλον. Ναι, ναι. Το πουλήσω σε κανέναν άλλον. Θα το πουλήσω, το έχεις κάνει, αλήθεια. Τι να κάνω. Να πουλήσεις κάτι. Δεν είχα τέτοιες ανάγκες. Μπράβο, οπότε μην το φοράς σε μένα. Δώρο που μου έχουν πάει, έχω πάει σε άλλον, με άλλο περιτύλιγμα, ναι. Αλλά τέτοιο πράγμα δεν έχω κάνει. Περίμενε, τι δώρο, για πες μου. Ποτό. Επειδή δεν πίνω, δεν πίνεις, ιδιαίτερα. Ναι. Λένε πάρε κάτι για το κόκκινο και το πάει δώρο αλλού. Ναι. Το έχεις κάνει. Ναι, το έχω κάνει. Όταν, για το κόκκινο ήταν και το πήγε δώρο αλλού. Το πήγα δώρο αλλού, ναι. Το έχω κάνει. Yeah. Όταν ήμουν πιο κοινωνικός. Τώρα επειδή δουλεύω πάνω από 12 ώρες την ημέρα, δεν είμαι ιδιαίτερα κοινωνικός. Ναι. Συγγενείς μου δεν τους μιλάω, φίλους ελάχιστος έχω. Ναι. Πιο πολλοί συνεργάτες είναι αυτοί οι οποίοι κάνω παρέα. Ναι. Οπότε ας το πάει στο διάλογο, δεν είναι ούτε χρόνια πολλά ούτε τίποτα. Άλλα θέματα λέγει. Χοντρός με 11 λίπος, δύσκολα ράπα. Από τα 16 κάνω box.
Άμα κάνει box, φυσικά δεν θα έρθω μαζί σου στα 27. Αν ήσουν μόνο βάρη. Δεν κάνει πολεμική τέχνη. Τι box κάνει. Είπε, αν κάνει πολεμική τέχνη. Δεν κάνει πολεμική τέχνη. Μόνο box. Μόνο box. Ναι. Μόνο box γίνει έτσι. Σου δώσει 2-3, σε διαλύσει. Πλάκα κάνει, ρε. Αυτό είναι εκπαιδευμένο και με βάρη και με προπόνηση και με τέχνη. Δηλαδή είναι σαν τον Στέφανο. Και τώρα πάμε να τα βάλει με τον Στέφανο. Εύκολο. Για πάνε. Αλλά υπάρχουν και αυτοί που κάνουν μόνο βάρη, που δεν ξέρουν. Αλλά αυτό πρέπει να το ξέρει, άμα ξέρει δεν ξέρει. Δηλαδή να ξέρει ότι δεν ξέρει box. Και να το πει, έλα εδώ, αμαλώσει. Ξέρει πώ θα φεύγουν και τα χέρια. Τι να αμαλώσει. Ρε, τι μανία είναι αυτή. Να αμαλώσει. Να τσακωθεί. Λοιπόν. Αυτό είναι τώρα 1,90 τόσο. 100 κιλά. Μη. Και ξέρει και box. Πάπα. Αυτό είναι μπράβο. Εσύ βγαίνει τώρα. Αυτό είναι μπράβο. Εσύ βγαίνει τώρα ναι. Και λε ότι ναι. Ο Κλοπ πρέπει να επιλέξει την διοργάνωση. 100%. Λοιπόν, αυτό έχει μια λογική. Ναι. Γιατί τα λεφτά στην Premier League είναι πάρα πολλά. Όχι, δεν έχει λογική. Όχι, όχι. Ένα-ένα. Έχει ποδοσφαιρική λογική. Ναι, και ναι. Ποδοσφαιρική. Ναι. Αλλά και τα λεφτά είναι ασύλληπτα. Ναι. Δηλαδή, πού παίρνουν πιο πολλά, στην Premier League. Στην Premier, στην ναι. Premier League. Ποια ομάδα παίρνει στην Premier League τα πιο πολλά λεφτά, η τελευταία. Όχι, αυτή που θα ανέβει από την. Ναι, ναι. Από την Championship. Ναι. Εντάξει, πάνω από 200. Κομμουνιστικό πολύ. Πρακτικό, ναι. Όχι. Ναι. Αυτό θυμίζει Salary Cup. Ναι. Γιατί το λέω αυτό τώρα για τη Λίβερπουλ. Η Λίβερπουλ είναι η μόνη ομάδα από όλες αυτές που μόνο αυτή τόσο έντονα πρέπει να διαλέξει ένα στόχο. Υπάρχει κι άλλη. Ποια είναι η άλλη? ΠΑΟΚ. Ρε, μιλάμε για ομάδες τώρα, για κοτέτσια τώρα. Μιλάμε για Champions League τώρα, για τον ΠΑΟΚ θα μιλάμε. Ο ΠΑΟΚ αύριο. Τι είναι ο ΠΑΟΚ? Αν ήσουν ναι. Φίλος με τον Ιβάν. Ναι. Ή τον Γιώργο του Σάντζερ. Ή τον Γιώργο. Λοιπόν, και σου λέει Κωστή, τι θα κάνεις σήμερα? Ναι. Τι θα κάνεις? Εγώ σήμερα θα σου πω. Θα χτυπούσα το παιχνίδι. Ο λόγος? Και θα καταργούσα τις εκδρομές. Ναι, άλλο λέω. Για τις εκδρομές μίλησαμε. Έχω ένα πλαφόν 8 βαθμών. Ναι. Απέναντί μου οι ομάδες που είναι να με παίξουν είναι πιο σοβαρός από όλους, ο Ατρόμητος. Ο Ατρόμητος είναι μικρή ομάδα, δεν θα το πάει μέχρι το τέλος. Ωραία. Και άντε και με έκοψε βαθμό και στην Τούμπα. Όχι, ρε παιδάκι μου. Άντε και με έκοψε. Άλλο λέω. Τούμπα, και... Έχει ο ΠΑΟΚ το πλαφόν των 8 βαθμών να παίξει σήμερα με. Τον αέρα. Τον αέρα. Πλαφόν, ναι. Ναι, τον, συγγνώμη, τον αέρα να παίξει με βασικούς. Ναι. Και να το παίξει μέχρι τέλους. Και πάει στη Λεβαδιά, ξέρω εγώ, και να ρισκάρει να, και δύο παίκτες να μην παίξουν. Άλλο λέω τώρα όμως. Ο ΠΑΟΚ θα πρέπει να κυνηγήσει Ευρώπη και Ελλάδα. Γιατί έχει αυτή τη διαφορά των βαθμών. Δεν πόντρα εγώ. Πόντρα μάλλον στην ισοπαλία της Ξάνθης. Πήγε 8 βαθμοί. Νομίζω ότι δεν έχει φόβο. Θα πρέπει δηλαδή να βελτιώσει τη βαθμολογία του στην Ευρώπη για τυχόν καλύτερη κλήρωση. Όχι. Εφόσον έχει το δικαίωμα και μαθαίνω ότι κάνει τσιγκουνιές ο Ιβάν στα θέματα των καινούριων συμβολέων, γιατί δύο μήνες δεν ανανέωσε κανένα συμβόλαιο και από ό,τι είπαν οι παίκτες που είναι ενδιαφερόμενοι, κολυσιεργούμε πάρα πολύ. Θα πρέπει να καταργήσει τις εκδρομές εκτός έδρας και να αυξήσει τα μέτρα ασφαλείας εντός έδρας και να παίξει στο μάτς με τον Ολυμπιακό εντός έδρας με κλειστές τις θύρες, χωρίς κόσμο. Εγώ είμαι φίλος με τον Ιβάν. Γεια σου Ιβάν. Παίξ το κανονικά το μάτς, μη φοβάσαι. Μεταγραφές μην κάνεις άλλες το καλοκαίρι, τον Ιανουάριο. Δεν χρειάζεσαι. Δεν χρειάζεσαι άλλες μεταγραφές. Πάρ' το έργο όπως είναι. Φίλος του αγώνα. Ωραία. Κατέργησε τις εκδρομές των παοξίδων εκτός έδρας και στο μάτς με τον Ολυμπιακό παίξε και κλεισμένο το θυρών. Γουτ, σ' άρεσε, σ' άρεσε. Ναι. Αυτό θα ήταν αν έπινα να κρασί εγώ με τον, πώς το λένε. Γιατί, αφού δεν πίνεις, καφέ θα ρώτη και να πίνα. Ραπτό που λέει, ρωτάει ένας φίλος μου δημοκράτης. Ναι. Τι έχεις να πεις για τη διαφήμιση ομιλίας του Τσίπρα από το σταθμό σας από το πρωί. Μαζαλίσατε λέει. Μισό λεπτό. Το σταθμό είχε και του ΚΚΕ. Ναι. Διαφήμιση, θα έχει και του φίλου σου του Βρικόλακα του Μητσοτάκη ο σταθμός. Εάν ο σταθμός, εγώ δεν μιλάω τώρα είναι, σαν Μπούζος ή σαν Ανδρώνης, αλλά το βλέπω έτσι ως εξής. Εάν ο σταθμός αρνιότανε σε αυτό και έπαιρνε το άλλο, θα είχε κομματικοποιηθεί. Αν έρθει ο Μητσοτάκης αύριο και πει θα κάνω μια ομιλία, πληρώνω τόσα, διαφημίστε τι μου, δεν είναι κανένα πρόβλημα ο σταθμός. Υποχρεωμένος. Δεν είναι καθόλου υποχρεωμένος. Αλλά... Έρχεται ο Τσίπρας και λέει: θέλω διαφήμιση. Θα έρθει μεθαύριο με Μητσοτάκη. Δεν σου δίνω, άμα θες. Δεν μπορώ να πούμε όχι. Α, δεν μπορεί να πει όχι. Δεν μπορεί να πει. Άρα δεν είσαι ιδεολόγος. Εσύ. Δεν είναι θέμα ιδεολογίας. Τι είναι. Εδώ είμαστε ένα μέσο. Ναι. Το οποίο δεν βιοπορίζεται
Άστα ρε κόλλη. Θα το απαντήσω αλλιώς. Δεν είναι κρατικό δίκαιο. Εφόσον η Coca-Cola έβαλε διαφήμιση στο ριζοσπάστη, μπορώ και εγώ να βάζω το Τσίπρα στο ραδιόφωνο αυτό εδώ πέρα ή το Μητσοτάκι. Το απαντώ εγώ. Δεν είναι αμαρτία. Μπορεί να το θεωρήσει αμαρτία γιατί εμείς το παίζουμε αντι. Ξέρω εγώ, ορισμένοι εδώ πέρα το παίζουν αντικομουνιστές. Πρόσεξε να δεις. Εγώ Σαραπτόπουλος εξηγήθηκα στο λαό μου από κάτω. Είμαι. Γουστάρω. Ναι, ναι, γουστάρεις. Έτοιμος να κατέβεις. Μην με κάνεις αυτή τη σημάδια. Ναι, άκου όμως, μην με διακόβεις. Νομίζει η γυναίκα μου ότι είμαι μακρινιακόμενα. Γιατί θα σε χωρίσει. Με τσιμπάς τα χέρια από εδώ, με τσιμπάς εκεί. Βλέπει μελανιές πώς γίνανε αυτές. Ναι, και τι θα σε κάνει. Θα βρει τέτοιο άντρα άλλο σαν και εσένα. Ρε, αυτό είναι το θέμα. Τι. Για ποιο λόγο τη μανία. Φοράω κάτι καινούργιο να του τρυπήσει. Πήρα μια μπλούζα τη προάλλη, την τρυπάει με το σπίτι. Φοράει παπούτσι να το πατήσει. Εντάξει. Τι μανία είναι. Εντάξει, όταν πηδήξει τη γειτόνισσα, πες με έκανε ο Ραπτόπουλος ο Γρατζουνιές. Έχει κι άλλο. Να, είναι βλάκα, είναι χαζό, είναι. Ποιο βλάκα πεθαίνει. Ποιο βλάκα πεθαίνει. Τι θες τώρα να τα πούμε στον αέρα, να τα λέμε αυτά τώρα. Τι. Ναι. Πού είχα μείνει, πού είχα μείνει. Εσύ. Ναι, προηγουμένως. Όχι, πού προηγουμένως, γιατί με διέκοψε. Είπε από τη στιγμή που πήρε ο Ζωσπάς από την Coca-Cola. Ναι. Γιατί να μην πάρουμε εμείς. Ναι. Εγώ όμως το λαό εξηγήθηκα. Είμαι φίλε οπαδός της μαρμίτας, της ακροαματικότητας και του καπιταλισμού. Ναι. Εγώ μπορώ να τα πάρω από οποιοδήποτε. Δεν τα έχω πάρει ακόμα βέβαια, αλλά είμαι οπαδός. Ωραία. Αν έρθει αύριο δηλαδή το κανάλι του Σαββίδη ή του Μαρινάκη και μου δώσει χοντρό χρήμα, θα πάω. Δεν είμαι παοξής ή Ολυμπιακός να μην πάω. Εντάξει, ξηγήθηκα. Πάρα πολύ ωραία. Ή στην Α ή στη Β, όλοι πάει για τη μαρμίτα. Good boy. Δεν σε προκαλώ αρνητικά. 10 λεπτά στο ring για sparring και απλά μετά ο χαμένος πληρώνει ένα τραπέζι για μένα, για σένα και τον κόκκινο. Ψάρι κατά προτίμηση. Ναι, εσύ είσαι τώρα μπιγμάχος κανονικός 27 χρονών, 1,93. Ναι, θα με κάνεις τουλούμι στο ξύλο στο sparring. Ναι, και θα σας πληρώσω και τα ψάρια. Περίμενε. Δεν πας στο διάλογο. Να το φτιάξουμε καλύτερα. Πώς θα το κάνουμε. Λοιπόν, μεγάλε. Ναι. Επειδή εσύ λες. Γιατί πολλές φορές εγώ από ό,τι λοιπόν, ακούω δεν πιστεύω τίποτα και από ό,τι βλέπω πιστεύω τα μισά. Προτείνω κάτι άλλο. Θα παίξουμε εγώ με το Ραπτόπουλο και εσύ μόνος. Και στίγει με τα ψάρια. Πάλι θα μας δίνει. Εντάξει, το ξύλο δεν το πληρώνει. Θα σου δώσει ένα ασοδείο εσένα, θα κάνεις κάνα τέταρτο κάτω. Μετά θα είμαι εγώ μόνος μου. Θα τα βγάλω εγώ με το θεριό μόνος μου. Θα σε πω το κόλπο. Δεν ξέρεις, δεν χαϊβάει. Δεν έχεις κάνει μάχη μας. Δεν γλιτώνει ένα με δύο. Δεν γλιτώνει ένα με δύο. Στο ρινγκ δεν γλιτώνει. Να πάμε εμείς. Άμα ήξερε πολεμικές τέχνες θα μας άπιζε. Θες να πάμε, τρεις, να πάμε να δίνουμε το Μαρανί. Ξέρεις τι ξύλο θα πάμε. Ποιος είναι ο Μαρανί. Ο Μαρανί ποιο είναι. Θες να πάμε στο Στέφανο τρεις. Και κάτι βουβάλια μπράβο. Ναι, για πρωινό τον έχω. Θα σου. Θα είσαι ημιλιπόδημος για μισή ώρα. Ο Στέφανος, καταρχήν είναι τόσο καλός άνθρωπος. Ναι. Που δεν τον έχω. Ναι. Δεν του το έχω να σηκώσει και να ξυπνήσει. Το Ρίγκ είναι κακός άνθρωπος όμως. Μην μιλάς για Ρίγκ. Για κάνα σουβλάκι μίλα. Για Ρίγκ μην μιλάς. Για κάνα σουτζουκάκι μίλα. Για κάνα Σμυρνέικο, αυτό μίλα. Άστα ρινγκ. Για κάναν άλλον. Άστα. Λοιπόν, επειδή είναι σήμερα τι είναι? Του Αγίου Σπυρίδωνα. Ποιο είναι αυτό ο Σπυρίδωνα, τι έκανε και είναι Άγιος. Λοιπόν, αν πα στην Κέρκυρα, ναι. Το σώμα του ναι. Δεν έχει λιώσει. Σόπαρ, τι λες. Ναι. Τέτοιο πράγμα. Συγκινήθηκα. Τα πιστεύει κι εσύ αυτά. Και του Αγίου Διονυσίου οι παντόφλες λιώνουν κάθε φορά. Ρε κόκκινε, μορφωμένος άνθρωπος είσαι. Ποιο σώμα δεν έχει λιώσει. Δεν έχει λιώσει. Τι χημεοθεραπείε έκανε. Άφια από εδώ ρε. Πάνε δε. Βράβε από εδώ πέρα. Σαχλαμάρα. Πάνε παρακάτω. Και υπάρχει και κάτι άλλο. Τι έγινε άλλο. Μιλάω σοβαρά. Για πες μου να κάνω. Τον βάζουν καινούργια παπούτσια. Ναι, και λιώνουν μετά. Και λιώνουν. Ναι, το ξέρω. Εσύ πες ότι είναι. Ναι, σηκώθηκε από τον τάφο που έκανε τζόκινγκ με την πατουλίδα, έτρεξε 5 χιλιόμετρα και λιώσαν οι παντόφλες. Λοιπόν, να στείλω. Α το διάλογο με σημεριά. Να στείλω τις ευχές μου. Ναι, στείλε τις ευχές. Στο Σπύρο το Μαραγκό. Ναι. Στο Σπύρο το Μπαρούτα. Το Λιβαθινό, ναι. Λοιπόν, στο Σπύρο το Μιλιορίδη. Το Σμιλιορίδη. Ναι. Εξαιρετικό κύριο. Φίλο, καλό. Και το Λουτσέσκου φίλο καλό είναι. Πολύ καλό φίλο ναι, χρόνια. Ναι. Και στην Ξάνθη κάναν παρέα λέει. Στο Σπύρο το Χρυσικόπουλο το συνάδελφο και σε όλου όσου έχουν σήμερα την ονομαστική του εορτή. Ναι. Λοιπόν, πάμε σε απαραίτητο διαφημιστικό ναι, διάλειμμα. Ναι. Και επανερχόμαστε αμέσω μετά. Μάστε, μάστε. Πάλι με τι γραμμέ πλέον δικέ σου το 2310 και τα 390. Οι γραμμέ είναι ελεύθερε. Δύο φίλου βλέπω οι οποίοι περιμένουν. 9.55 και ένα το μήνυμά σου το 54.340. Παρέα με τους αδερφούς Κωνσταντινίδη, οι οποίοι φροντίζουν να κάνουν οριστική διαγραφή του αυτοκίνητος με ένα τηλεφώνημα στο 18133, αρκεί να έχετε μπροστά σας την άδεια κυκλοφορίας του αυτοκίνητου και η οριστική διαγραφή θα γίνει σε ένα λεπτό, ενώ θα πάρετε παράλληλα την καλύτερη τιμή της αγοράς. Α02 κενό. Πάω και ονοματεπώνυμο στο 54344 για ένα εισιτήριο το οποίο κληρώνουμε για την αυριανή αναμέτρηση του ΠΑΟΚ με την Πάτε Μπόρισοφ.
Υπενθυμίζω ότι ο χορηγός μας είναι η Σκιάδης Μπαλοδήμος στο 7ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Αθηνών, εκεί όπου υπάρχει η απίστευτη προσφορά για το μήνα Δεκέμβριο με τα Kia, τα Hyundai και τα Skoda, να μπορείτε να τα αποκτήσετε με δώρο τα τέλη κυκλοφορίας για τα 3 επόμενα χρόνια και εκτός των υπολείπων να πάρετε εγγύηση κατώτερης τιμής. Περισσότερα στο 7ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Αθηνών, τα αυτοκίνητα τα περισσότερα είναι ετοιμοπαράδοτα, ή να μάθετε πώς και τι με ένα τηλεφώνημα στο 2310-596-596. Λοιπόν, πάμε στον κόσμο, παρακαλώ. 596-596. Ναι, έχω σειρά. Έχει σειρά, αλλά κλείσει το ραδιόφωνο. Τώρα το κλείνω, γι' αυτό περίμενα. Δεν λοιπόν, μιλες, θες να περιμένεις να βγεις δεύτερος γιατί ο άλλος είναι τουαλέτα. Όχι, κοίταξε, ας πω, δεν θα περιμένω. Μπορεί να με χρειαστεί και μένα η τουαλέτα. Ναι. Και αυτό ας έχω προτεραιότητα και στην τουαλέτα. Για να σε ακούει ο Φαλακρός, γιατί εσύ εκεί από τον Πολύγυρο θέλετε να το σκίσεις. Λοιπόν, κόκκινε, σε σκίσεις και είμαι ψευτομάρτυρας για σένα και λέω την αλήθεια. Ο Φαρακλουχώρακας θα λες. Άκουσες τι είπε σήμερα. Τι είπε. Πήρε βιταμίνες B από το μισινό του. Και αυτό από εδώ και πέρα θα φουράζει μόπε όπως η προβατίνα. Δεν παίρνουν από το πισινό, στο μάγουλο τους βάλουν B12. Μα το είπε αυτός, εγώ αυτό άκουσα και προσθήκα. Δεν ακούς καλά, μάλλον έχεις και εσύ εμβοές. Δεν έχω εμβοές. Τι έχεις. Εγώ έχω βοές από Φαλακροκόρακα. Έχεις βοές από Φαλακροκόρακα, μάλιστα. Τον αγαπώ τελικά, αλλά άμα περάσει από τον Πολύγυρο ένα μπερτάκι, ένα μπερτάκι ξύλο θα το δώσεις. Δεν το κλειτώ, ναι. Δεν μου λες, εσύ τι πιστεύεις, ο Βαρκάρης που το μετέφερε ήταν Ηρακλειδέας ή όχι. Δεν ξέρω, μπορεί να ήταν και τρίπτος και έπαιρνε το πόμερο νερό. Γεια σου ρε γίγαντα, να είσαι καλά. Παρακαλώ. Χαίρετε. Εγώ θέλω να μιλήσω λίγο για τη διαφήμιση που βάζει την περιβόητη, η οποία έχει προκαλέσει τώρα. Ακούω να περνάνε κάποια μηνύματα, όχι στο μίσος λέει και στον εθνικισμό. Όχι στο μίσος και στον εθνικισμό, ναι. Ναι, δηλαδή ο εθνικισμός έχει κατατίσει σε αυτή τη χώρα να είναι κάτι κακό. Για το και σύνδεσμο, βέβαια. Να είναι η δημοκρατία έτσι όπως τη λανσάρει ο μασόνος αυτός που παριστάνει τον υπουργό. Όχι χαρακτηρισμούς, παρακαλώ. Γιατί μασόνος δεν τον είπα τίποτα. Μπορούμε μασόνος να το αποδείξουμε. Τι μασόνος είναι, στην Νέα Τάξη Πραγμάτων. Η Νέα Τάξη Πραγμάτων δεν μπορούμε να το αποδείξουμε. Κάτσε λίγο. Δεν συμφωνώ με τα περισσότερα από αυτά που λέει, να μην λέμε πράγματα τα οποία. Ωραία. Λοιπόν, η Νέα Τάξη Πραγμάτων, η οποία άμα γνωρίζεις Γρηγόρη τι είναι, είναι αυτοί που καταργούν τα έθνη, καταργούν τα σύνορα και θέλουν να διαλύσουν τα πάντα. Συμφωνώ μαζί σου 100%. Να γίνει παγκοσμιοποίηση. Δεν έγινε, λοιπόν, μωρέ. Κάνατε λοιπόν τώρα το κούμπο Έλληνα και το ζέκα Έλληνα και δεν έγινε παγκοσμιοποίηση. Αυτά ναι, δηλαδή που δεν το καταλάβατε. Δεν το καταλάβατε εσείς που κάνετε τώρα το κούμπο Ελληναρά, ότι περνάνε μηνύματα της παγκοσμιοποίησης και μέσα από αυτά τα πράγματα, ρε, τα γάρια να πούμε. Κωστή, μάλιστα, επειδή κύριε, αυτό έχει ξεκινήσει εδώ και χρόνια, δηλαδή με τους... Ο ζέκα Έλληνας, ο Αντετοκούμπο νιώθει Έλληνας, φυσικά. Ο Αντετοκούμπο νιώθει Έλληνας και ο άλλος που είναι από το Πακιστάν και αυτός νιώθει Έλληνας. Και ο άλλος που θα έρθει, ο μουσουλμάνος που αντιθεί μέσα στη στούμπα στο γήπεδο, ξέρω εγώ, ή στο Άρη ή σε εμπορικό κέντρο και αντιναχτούμε όλοι, άπα, και αυτός νιώθει Έλληνας. Εγώ θέλω να πω... Τα μηνύματα. Είναι Έλληνας. Εγώ θέλω να πω... Συμφωνώ με τον Άδωνη Γεωργιάδη. Εγώ θέλω να πω ότι ξεκίνησε αυτή η ιστορία εδώ και χρόνια. Αυτοί οι κουλτουριάριδες που είναι κέντρο αριστεροί και ήταν πρώην παλιά Πασόκ, τώρα ΣΥΡΙΖΑ σε άλλη μορφή. Λοιπόν, αυτοί έχουν φέρει τους αθλητές απ' έξω. Είδαμε όμως ότι στην πορεία τα πράγματα ο καθένας έδειξε τι είναι. Ο κάθε αθλητής που έφερνε τα μετάλλια και τον κάναμε Έλληνα και λέγαμε ότι μας φουσκώνει από περιπάνια. Δεν το κάναμε. Το είδαμε. Δεν το κάναμε. Το είδαμε, το κάνανε, λοιπόν, το κάνανε. Το λασάρα σαν επιτυχία, αλλά πλέον το παραμύθι δεν τρώγεται. Λοιπόν, ο Έλληνας
επειδή αγαπάει την πατρίδα, δεν μπορεί αυτοί εδώ να μας αμαυρώνουν και να μας λένε ότι είμαστε εμείς οι ρεσινιά. Δεν έχει κανείς το δικαίωμα, επειδή αγαπάς την πατρίδα σου. Ποιος αγαπάει την πατρίδα του. Ρε, κανένας δεν αγαπάει την πατρίδα του. Εγώ συμφωνώ μαζί. Ρε, την τσέπη σας αγαπάτε όλοι. Όποιος αγαπάει την πατρίδα του. Ποια πατρίδα σου αγαπάει. Το λένε φασίστα, το λένε εθνικιστή, το λένε. Εσύ ποια πατρίδα αγαπάς. Ποιος αγαπάει την πατρίδα του, ρε. Την τσέπη το αγαπάει ο καθένας. Πάρτε το χαμπάρι, ρε. Ο καθένας αγαπάει την τσέπη του. Ποια πατρίδα το αγαπάει, μας τρελάνετε τώρα όλοι. Αγαπάω την πατρίδα μου. Γιατί να μην την αγαπάω. Αγαπάω τον τόπο που μένω. Εκεί μεγάλωσα. Με δένουνε με την γειτονιά μου. Με την πόλη μου, ξέρω εγώ. Πράγματα που έζησα. Τον πρώτο μου έρωτα, ξέρω εγώ. Το πρώτο μου έμφραγμα. Το πρώτο μου παιδί. Με δένει. Τι απ' αγαπάω. Ανάμνηση, Ραπτόπουλου. Το πρώτο μου έμφραγμα. Ναι, ανάμνηση είναι και αυτό. Γιατί μέσα στα στραβά τη ζωή. Η ζωή δεν έχει καλά. Μόνο τα περισσότερα στραβά είναι. Δένομαι με αυτά τα πράγματα. Από εκεί και πέρα, άμα με δώσει το καζίνο 5.000, θα πάω να πάρω τη διαφήμιση. Ποια. Λοιπόν, τι με λες τώρα, αγαπάω την πατρίδα μου. Παπάρια αγαπάω. Πάω παρακάτω, επόμενη γραμμή. Αγαπάω την πατρίδα μου. Αγαπάω την πατρίδα μου. Καλησπέρα, Μαρξιστής Παοξός από Καβάλα, 22 ετών, 67 κιλά, 75 ύψος. Προπονούμε στο Παγκράτιο από τα 13. Όχι, αυτός είναι επικίνδυνος. Τα βάζεις με κουκαλιάρι, κύριε Ραπτόπουλε. Όχι, είσαι επικίνδυνος. Ναι, δεν λέει σε κανένα. Ναι! Όχι. Αν μου πει κανένα συνάδελφος που με βρίζει σε κανένα άλλο ραδιόφωνο να μαλώσουμε, πάω αμέσως. Τώρα με τον άλλο που κάνει Παγκράτιο 24 χρονών, πώς θα πάω, ρε κόκκινε. 22, αλλά ναι. Είναι προς την πίνη σου αυτά τα παιδιά. Ναι. Είναι ειλικρινής. Δεν πώς θα πας, αυτός είναι επαγγελματίας. Κάνα χοντροπαλάς που βρίζει ο Ραπτόπουλος έτσι, ο Ραπτόπουλος αλλιώς και θέλει να κάνει καμιά μαγιά, πολύ ευχαρίστως. Όποτε θέλεις, όποιο ρινκ. Μην τους ακούτε! Εκεί, ναι. Επόμενος. Πάμε χοντροπαλά, πάμε χοντρούλι. Λέγε. Έλα, εγώ είμαι. Ναι, καλέ μου άνθρωπε. Ρε Ραπτόπουλε, τι χού είναι αυτό να πούμε να μιλάς ανάμεσα στις γράμμες. Τέλος πάντων, για άλλο πήρα, για τον ΠΑΟΚ πήρα να σε πω. Άντε, άντε, πες, πω, ναι. Θα πω δύο κουβέντες λίγο για αυτό το προηγούμενο που πήρε τώρα τον εθνικιστή, τον Πάτριώτη. Βρε τι Πάτριώτης είσαι, βρε τώρα, βρε εθνικιστή εσύ. Άντε πάνε στα Σκόπια, βρε στο καζίνο, βρε. Πάνε, βάλε βρε βενζίνη πάνε ο κύριε που είναι γευθυνή. Άντε τώρα, Πάτριώτες. Κοίταξε πώς τα λέει τώρα. Λοιπόν, τέλος πάντων. Καλά. Να το κλείσουμε αυτό το κομμάτι. Ραπτόπουλε, καλά κάνεις και τι λες, αλλά υπάρχει και αυτός ο οποίος. Άσε να εκφραστούν και οι δύο, ρε σηκόκινε. Και ο εθνικιστής και ο κομμουνιστής. Άσε να εκφραστούν. Ελεύθερο ραδιόφωνο είμαστε. Με είπες. Μη με κόβεις, λέω. Δεν σε κόβω. Με είπες εθνικόφιλε. Τι? Εθνικόφιλε, με είπες. Σταμάτα, ρε κόκκινε, σε είπα. Τι εθνικόφιλε. Ακούω, παρακάτω. Δεν είναι που ακούει αυτόν αυτή. Τα ακούει και στραβά, ναι. Έλα, ακρός, λοιπόν. Αύριο, ποια είναι η γνώμη στο παιχνίδι, δηλαδή πρέπει να το χτυπήσει ο ΠΑΟΚ για όχι να ναι, ναι, με τους 8 βαθμούς, ναι, εκδρομές μην κάνετε και πάτε ΠΑΟΚ Ολυμπιακός και πείτε τους ΠΑΟΞΥΔΕΣ μην πάτε στην Τούμπα. Και κλεισμένο το θυρών. Και κλεισμένο το θυρών. ΠΑΟΚ Ολυμπιακός στην Τούμπα. Εκτός κι αν είστε πάλι 8-9 βαθμούς διαφορά 10 και πεις το ρισκάρω. Και πάλι, εγώ θα έλεγα η Τούμπα κλειστή για τον κόσμο. Τέλος. Άκουσέ με λίγο τώρα, άκουσέ με, γιατί δεν συμφωνώ σε το που λες. Εγώ δεν είμαι από τα λάχανα και τα φυτά που θα πούνε μην πάνε εδώ οι οργανωμένοι και μην πάνε εδώ και μην πάνε εκεί. Ο κόσμος πρέπει να είναι μαζί με την ομάδα, αυτό δεν θα το απαγορεύσει κανείς. Δεν θα ανεχτούμε από κανένα να μας πει τι να κάνουμε και πού να πάμε. Τι λέτε μωρέ, τι λέτε εδώ, διακυβεύετε ένα πρωτάθλημα, δεν σας πούμε πού να πάτε. Έχετε δώσει δικαιώματα τα οποία σας κάνουν. Πού δεν δώσαμε δικαιώματα. Θα σκοτώνατε άνθρωπο στη Νέα Σμύρνη. Στην Τούμπα τα κάνατε αυτό... λίγη παδιά με τον Άρη και την γλιτώσατε. Τι, τι. Μόνο αυτό το άτυχε περιστατικό στη Νέα Σμύρνη. Εντάξει, τέλος πάντων. Ναι, και, λοιπόν. Και γιατί να έχω εγώ άλλα δύο άτυχα. Δεν θα έχουμε κανένα άτυχο περιστατικό. Μου δεν τεγγιάσαι. Ό,τι μπορούμε, τέλος πάντων. Λοιπόν, όχι, φίλε, αύριο, όταν διακυβεύεται ένα πρωτάθλημα, δεν υπάρχει ό,τι ναι. Μπορούμε. Όταν διακυβεύεται ένα πρωτάθλημα κόκκινο και όταν παίζεται ο κόσμος, πρέπει να είναι εκεί. Για να βοηθήσει την ομάδα του. Δεν χρειάζεται τώρα... βοήθεια η ομάδα. Άμα θέλει ο πρόεδρος πιάνει κρέδιτ. Όσο ελοχεύει ο κίνδυνος προπαγάνδας και τις αφαίρες βαθμών. Τι να σε κάνω. Εγώ συμφωνώ με τον Κωστή. Δηλαδή λοιπόν, έχουν δίκιο οι οπαδοί είναι... που λένε ότι θέλουν να είναι πάντα μαζί. Αλλά πρέπει δεν να... Δεν είναι λύση αυτή να κρυπόμαστε στα σπίτια να μην κοιτάξουμε. Φίλε μου υπάρχει. Και... Λοιπόν άκου λίγο γιατί έμαθα χθες κάτι πολύ σοβαρό το οποίο το είπα στον Κωστή και δεν λέγεται στον αέρα. Υπήρχε οργανωμένη προβοκάτσια στην Λιβαδιά. Γι' αυτό και δεν θέλω να πάτε. Αυτό που το ξέρεις, ποιος το λέει αυτό. Εγώ στο λέω ρε φίλε, πες ότι λέω ψέματα. Ρε φίλε, εντάξει, γιατί από ό,τι λες αλήθεια.
Πες ό,τι λέω ψέματα. Δηλαδή, λοιπόν, να μην το κουράσουμε, να μην κρατάμε και τις γραμμές. Γιατί πρόσχετο. Μπορεί να σε πει κάποιος, εδώ δεν ισχύει αυτό που λες εσύ, για δύο λόγους. Γιατί μπορεί να σου πει η Ρακλειδέας είναι, δεν γουστάρει ο ΠΑΟΚ να πάρει το πρωτάθλημα, σου λέει πάνε. Λοιπόν, δεν σου λέει αυτό κόκκινε, πράγμα. Λοιπόν, άκουσε με τώρα. Τελευταία αγωνιστική παίζει πας για ένα ΠΑΟΚ, σωστά. Ναι. Ωραία. Εάν πες ότι ρε παιδί μου το πρωτάθλημα είναι στο ένα-δύο πόντους, δεν έχει κρυφθεί. Θα με πούνε εμένα να μην πάω στα Γιάννενα. Ναι, θα σε πούνε σένα να μην πας. Θα σε πούνε να μην πας, ναι. Για να μην τιμωρηθεί ομάδα και πες ότι σηκώνει το πρωτάθλημα, το σηκώσει άλλες κερκίδες, τι θα γίνει. Τι θα γίνει, τι λέτε, σε δύο ώρες θα είναι στην Τούμπα να το πανηγυρίσετε, σιγά τα ΟΑ. Τι λέτε ρε, ποια Τούμπα ρε. Πάμε επόμενη γραμμή. Παρακαλώ. Yeah. Δώσ' μου το βιβλιάριο να το δεσμεύσω ότι δεν γίνουν επεισόδια και όταν δεν γίνουν επεισόδια το δίνω πίσω. Το δίνεις το βιβλιάριο. Ποιο βιβλιάριο, το μόνο βιβλιάριο υπάρχουν είναι ασθενείας. Πάμε. Καταργήθηκα τα βιβλιάρια. Και το βιβλιάριο, το ξέρω με τις κάρτες. Δώσ' μου τις κάρτες σου εδώ. Έξυπνε. Καλημέρα, ναι. Και τα πιν. Και τα πιν. Μάλιστα. Ναι. Μ' ακούτε. Σας ακούμε κύριε, ναι. Ωραία. Λοιπόν, εγώ εξής είμαι, οπότε θα μιλήσω για μπάλα. Ναι, τι να πεις. Τι να πεις. Τι να πω κι εγώ. Πρώτον. Δεν μας αρέσει η παγκοσμιοποίηση, έχουμε κορεάτικο αμάξι, πετρέλαιο Σαουδικής Αραβίας, φυσικό αέριο Ρωσίας, τούβλα Σενεγάλης. Πώς γίνεται αυτό. Γκόμενα από τα Σκόπια. Γκόμενα από τα Σκόπια, Σλοβάκα ακόμα καλύτερη. Έτσι. Ωραία. Έμπειρος. Έμπειρος. Δεύτερο. Τόσες μέρες που λέγατε για τις δημοσκοπήσεις. Ποιος ψηφοφόρος του Κυριάκου, 2 η ώρα το μεσημέρι δεν δουλεύει και ακούει ραπτό. Δηλαδή για κάνει λίγο κάτι. Το παραγωγικό κομμάτι αυτό. Κύριε αυτής της χώρας, αυτό που θα βγάλει το Κυριάκο Μητσοτάκη πρωθυπουργό, ναι. Τέτοια ώρα δουλεύει. Δηλαδή, με συγχωρείς τώρα. Εγώ να δεχτώ αυτό που λες. Mm. Πιστεύεις ότι όλοι όσοι μας ακούν είναι τεμπελίδες. Όχι όλοι. Οι μισοί, ε. Αλλά αυτοί οι οποίοι θα ψηφίσουν Τσίπρα για να πάρουν επίδομα είναι ο λίγο τι τεμπελίδες. Ρε φίλε, ερώτηση κάνω. Συγγνώμη. Εγώ να δεχτώ τον ισχυρισμό σου. Ναι. Λέω όμως το εξής. Τόσο σύμπτωση να βγαίνουν όλοι αυτοί. Όλοι όμως επίδομα αλληλεγγύης και Τσίπρα. Ένας που βγήκε ελεύθερος επαγγελματίας θα ψηφίσει Τσίπρα επειδή κάνει τζίρο με κουπόνια εικονικού τουρισμού. Οπότε πάλι κατοικοδίαιτος είναι κι αυτός. Ναι, με συγχωρείς. Σε αυτή τη χώρα δεν έχεις διδαχθεί ότι οι περισσότεροι σκέφτονται τον κολαράκο τους. Ναι, κολαράκο τους λέει. Πώς μιλάς έτσι είναι μεσημέρι. Θα σου μιλήσω προσωπικά. Έχω μια επιχείρηση η οποία κάνει τζίρο γύρω στα 20.000 το μήνα. Μικρή τη λες. Γερός να είσαι να κάνεις και παραπάνω. Εάν δεν είχα την εφορία θα χάνε πάλι λίγο έξτρα. Στο 800 ευρώ θα μου βγαίνει άνετα. Ναι. Γιατί λοιπόν να περιμένει αυτός επίδομα και να μην έρθει να δουλέψει. Κατάλαβες τι του πω. Μάλιστα. Ακούστηκες φίλε. Και κάτι τελευταίο. Ναι κύριε μου. Προχθές το κοινό που σ' άκουσα για το φορολογικό το σύστημα, ναι. Ένα πράγμα κατάλαβα. Είσαι δικός μας, αλλά δεν βγαίνεις να το πεις. Ναι. Γιατί δεν βγαίνεις να το πεις, δεν είναι ντροπή. Έλα μπρος φοβάσαι να το πεις. Φίλε. Η ηγεμονία της Ελλάδας τελείωσε, κόκκινε, εκδηλώσου. Φίλε θα σου πω δύο πράγματα και κατέγραψε τα. Δεν δίστασα ποτέ να πω τι θα ψηφίσω. Και θα πω και σε αυτές τις εκλογές θα ψηφίσω. Ωραία. Αυτά τα οποία δεν αλλάζουν ποτέ, κόμματα έχω ψηφίσει διάφορα. Λοιπόν, εκτός από Πασόκ. Λοιπόν, αν ψηφίσω Νέα Δημοκρατία, θα το πω, δεν κρύβομαι. Έγινε σύντροφε με την νίκη. Εντάξει. Νέα Δημοκράτη και σύντροφε λίγο δύσκολο. Παρακαλώ. Ναι. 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 Γεια σας. Θα πω κάτι, το ραπ θέλω να πω κάτι. Να πείτε ό,τι θέλετε. Έχω μια προσωπική εμπειρία. Ναι. Το λέω με ιερότητα και με ταπείνωση, αν επιτρέπετε. Βέβαια, ό,τι θέλετε, πείτε μας, ναι. Λοιπόν, είδα πρόσωπο δικό μου, δεν μιλούσε 20 χρόνια. Ναι. Είχε αλαδιά. Είχε λέει αλαδιά. Αλαδιά. Τι είναι αυτό. Δεν μπορούσε να μιλήσει. Βγάλει τη γλώσσα έξω και πες καλημέρα, μπορείς. Ναι. Αυτό το πράγμα. Δεν μπορούσε. Ναι. Πήγα Αμερική, πήγα Γερμανία και τελικά εδώ πήγαμε σε μια εκκλησία μια μέρα. Ναι. Στον Επιτάβιο Μεγάλη Παρασκευή και είπε Χριστός Ανέστη. Ναι. Όλοι γελάσανε, κάποιοι δεν ξέραν τίποτα. Σου λέει Μεγάλη Παρασκευή, δεν λέει κανένας Χριστός Ανέστη. Εγώ που ήμουν πατέρας παράδειγμα, χάρηκα. Ναι. Χάρηκα. Διότι... Πόσο χρονό το είπε. 20. 20. 20 τα 20. Ναι. Χάρηκα. Οπότε τι έγινε, που είπε Χριστός Ανέστη. Μίλησε. Μίλησε.
Δεν μιλούσε και είπε. Δηλαδή 20 χρονών δεν μιλούσε και μίλησε στα 21 δηλαδή. Είχε αλαλία. Αλαλία, τον πήγατε σε γιατρούς και μίλησε. Πήγα σε όλοι. Τι γιατρούς, γύρισε τα πάντα μόνο. Και τον έκαναν καλά οι γιατροί. Όχι, δεν κάναν τίποτα οι γιατροί. Ναι. Μας είπαν οι γιατροί όλοι και στη Γερμανία ότι δεν γιατρεύεται. Ναι. Τώρα μιλάει δηλαδή. Μιλάει τώρα. Ναι. Κανονικά μιλάει. Κανονικότατα. Κανονικά μιλάει. Ναι. Οπότε τι έγινε. Αυτό το θαύμα. Θαύμα έγινε. Θαύμα έγινε. Χάρηκα, ρε παιδί μου. Κοίτα, εσύ που το είδες το θαύμα, χάρηκες. Ναι. Εγώ στη ζωή μου θαύμα δεν έχω δει. Ναι, αλλά κοίταξε, μόνο αυτό που βλέπουμε πιστεύουμε. Ναι. Δηλαδή τώρα... Και αυτό που βλέπουμε και αυτό, ναι. Αν θέλουμε το πιστεύουμε. Κοίταξε, να πω κάτι. Γλυκέ μου άνθρωπε, ξέρεις πόσες φορές μας ξεγελάσαν σε αυτή τη ζωή. Ξέρεις πόσες φορές μας φάγανε λεφτά. Εγώ θέλω να ναι, σε αυτή τη ζωή. Όχι γλυκέ μου, όχι εσύ. Όχι γλυκέ μου εσύ. Λέω για τη δική μου τη ζωή. Με αυτή τη σκέψη ότι δεν βλέπω και δεν πιστεύω. Είναι και το μυαλό μας, δεν το βλέπουμε και όμως πιστεύουμε ότι έχουμε μυαλό. Έχετε απόλυτο δίκιο, αλλά στη δική μου ζωή. Γλυκέ μου, έχεις δίκιο σε αυτά που λες, αλλά στη δική μου τη ζωή θαύμα δεν έχω δει να γίνεται. Αν δεις αύριο το πρωί. Φίλε, δεν θα το πιστέψει. Για να πιστέψει ένα θαύμα πρέπει να θέλεις. Όχι. Υπήρχαν άνθρωποι που δεν θέλαν τίποτα, σηκαίνονταν. Κι όμως πιστέψαν γιατί. Ναι, δεν έχεις άδικο, αλλά πρέπει να θέλει να πιστέψει κάποιος. Στον Ξανθό Μάγο που πήγαινα και είχε το ταχυδακτυλουργικό είδα 3-4 θαύματα. Αλλά με είπαν αυτός είναι του διαβόλου. Ο άλλος είναι δικός μας. Αλλά του διαβόλου εγώ δεν είδα τα θαύματα. Του δικού μας δεν είδα. Και τα ταχυδακτυλουργία ρε παιδί μου είναι άλλο. Δηλαδή κάνα χέρι να ενώνεται κανένα. Μπερδεύει τώρα την οφθαλμαπάτη με τα θαύματα. Και ποιος μου λέει εμένα ότι το άλλο δεν είναι οφθαλμαπάτη δηλαδή. Δεν μπορεί να ξέρει. Τα χειδακτηρίζει. Άμα το δει ο ίδιο. Δεν πιστεύω, ρε φίλε. Με ξεγελάσανε. Ο καλό μα φίλο. Να είσαι καλά, φίλε. Ο καλό μα φίλο ο Γιώργο από τα Χανιά. Τι έπαθε. Εργάζεται τα Χανιά, καβαλιώτη είναι. Καβαλιώτη, πάει στα Χανιά. Για τι εμβοέ, α κοιτάξει το βαλονισμό. Λέει, μιλάει από προσωπική εμπειρία. Το Αριανάκι ο Γιώργο είναι καλό φίλο και δεν έχει λόγο να. Για πάω στο Πανιώτη, με πετάξει διοξήφια εφόσον στα αυτή. Μου λέει ρε παιδί μου να κοιτάξει και το βελονισμό. Ναι. Ο ίδιος βοηθήθηκε. Από μικρός κραυγές ακούω ρε κόκκινε, πώς θα με βοηθήσει τώρα. Εσύ ακούς και φωνές από μέσα, με έχεις πει πολλά. Ναι. Άλλο θέμα. Μετά πάμε παρακάτω. Με ψακάνε, πάμε. Ναι. Καλησπέρα στην παρέα. Καλώς τον. Καλησπέρα, Ατρομητάρα εδώ, να πω και εγώ 2-3 θέματα. Ναι, καλώς τον. Γεια σου ρε Γιάννη, συγχαρητήρια για την νίκη προχθές. Μεγάλη μπάλα. Και μεγάλη τακτική. Με 4 εξαροχτάρια να μου κάνεις ένα ρόβο και να με φάει λάχανο το κέντρο. Γιάννη, ξεκίνασε παρακαλώ από το παλτό το κουλούρι. Δεν μπορεί το παιδί, έχει πλατυποδία. Δεν μπορεί. Το σύντομο μεταξύ ξέρεις τι περιμένουμε τώρα εμείς τον Ατρόμητο. Να μας πεις ποιος άλλος έχει πλατυποδία με τον Πάοκ να τον πάρουμε του χρόνου να πάρουμε το πρωτάθλημα. Ρε εσείς καθίστε καλά. Για επέλεξε εκεί ποιος έχει πλατυποδία. Συγγνώμη είναι δικά σου λόγια φίλε. Πλατυποδία εννοείται περπατάει σαν πλατύπους δηλαδή. Σαν αρκούδα. Τα παστελώνει, εγώ αυτό βλέπω. Και τα είχα πει εγώ το καλοκαίρι και εσύ γέλαγες και με κοροϊδεύες. Τώρα ήρθε η ώρα να σε κοροϊδεύω εγώ. Πρέπει να το ανεχτείς. Βρεσκίσε με κανονικά. Τι, δεν θα δεχτώ. Γρηγόρη έτσι δεν είναι. Άσε που θα το άμα το σκίζει θα του αρέσει κιόλας. Εγώ πάντως κατακρίνω την Πατουλίδου τη φίλη μου που δεν με είπε ο Λέντης. Δεν του το είπε, άκου. Δεν μου είπε 1,5 χρόνο ότι ο Κουλούρης έκανε. Είναι μια κυρία η Πατουλίδου. Και αυτός τώρα την κράζει γιατί δεν του το είπε. Δεν με είπε ότι από την αρχή έκανε την προπόνηση αυτή ο Κουλούρης με τον Ζαζαβατήρη και τους άλλους. Τέλος. Να πω κάτι και κάτι άλλο ρε παιδιά τώρα και θα τρελαθώ. Βγάζει ανακοινώσεις ο ΠΑΟΚ για διαιτησία. Κλαίει ο Καραπαπάς για διαιτησία. Εμείς ρε παιδιά οι ατρόμοι και οι Πανιώνοι, οι Απόλληνας, τι πρέπει να κάνουμε. Να πάμε τα γυναίκα, τα κίτρινα και να πάμε τα γήπεδα. Κλείσε με αυτό. Άψογος. Τι πρέπει να κάνουμε εμείς οι υπόλοιποι. Κλαίτε για διαιτησία, ρε, δεν τρέπεστε λίγο. Yeah. Ωραία. Άντε, καλό μεσημέρι, ρε παιδιά. Λοιπόν, α02 κενό. Το ΠΑΟΚ ονοματεπώνυμο στο 54-3-44 για το ένα εστίριο που έχουμε. Άσε, ρε, τι θα φάω σήμερα. Τι θα φάω, μπαμπάτσικα φυσικά. Λέω να πάρω την προσφορά των 5 ευρώ, να σκάσω κιόλας από το φαγητό. Να σκάσει, μπορώ να πάρω ένα γύρο και ένα σάντουιτς της επιλογής μου. Ο γύρος μπορεί να είναι χοιρινό ή κοτόπουλο. Και το σάντουιτς μπορεί να είναι με ό,τι επιλέξεις από τα παρακάτω που θα σου πω εγώ. Λουκάνικο, σουτζουκάκι, σουβλάκι, χοιρινό κοτόπουλο, φιλέτο κοτόπουλο ή μπιφτέκι γεμιστό. Πολλά δεν είναι ρε φίλοι τα μπάτσικα. Είναι τεράστια ούτως ή άλλως και με ένα χορτένεις. Είναι όμως τόσο νόστιμα που δεν θέλεις να σταματήσεις. Πού τα μπαμπάτσικα. Αγίων Πάντων 28 με τηλέφωνο για παραγγελίες
το 2-31-0-51-0-0-45. Γιατί το μέγεθος μετράει. Και το δικό μας ακόμη περισσότερο. Ναι, ναι. Για πάμε στο φινάλε αυτής της μεσημεριάτικης εκπομπής, να πούμε, που είναι ιδιαίτερα. Πού είσαι ρε Βόδη, τι χράτσου χρούς, πώς περπάτας έτσι. Άμα ήσουν από πάνω μου και εγώ από κάτω σου στο διαμέρισμα. Πάνε στην εφημερίδα. Και έπρεπε να βρω μια εφημερίδα για το αρχείο μου. Ναι. Ναι. Πάνε και κάνα δυο σε περιπτράτη γυρίσει για επιστροφές, θα πάρει κανένα 2 ευρώ. Λέγε. Δεν θα σωθεί, ρε φίλε, με κανένα 2 ευρώ. 2 ευρώ επί 30 μέρες είναι 60 ευρώ. Μόνο εσύ σκέφτεσαι έτσι. Ναι. Μόνο εσύ. Εγώ και οι Εβραίοι. Εσύ και οι Εβραίοι δεν μπορούν να του φτάσει, φίλε. Μπορεί να του φτάσει. Δεν μπορεί. Λοιπόν. Έλα. Υπενθυμίζω μαζί μας η Εσκιά της Βαλοδήμων στο 7ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκη Αθηνών. Εκεί όπου μπορείτε να αποκτήσετε Σκόντα, Kia και Hyundai. Φυσικά υπάρχουν και Οκτάβια. Είναι ένα ωραίο Φάμπια, Μόντε Κάρλο λέει τώρα. Για μάθει τι είναι αυτό το διάλεξε πόλιο. Μέρα ναι. Να πάμε να το δούμε. Εντάξει, δεν είναι το καινούριο το Μπιάνκι αυτό με 4 πόρτες. Σαν να το Μπιάνκι. Τέτοιο θέλω. Να έχει λίγα άλογα παραπάνω, να έχει καλά. Διάλεξε μέρα ναι. Να πάμε να το δούμε. Ναι. Να φροντίσουν να σου κάνουν και ένα καλό διαγωνισμό. Ναι. Για να μπορεί να το πληρώσει. Θα έχει το κέρδο 3 χρόνια τα τέλη κυκλοφορία. Ποια χρόνια? Τα 3 πρώτα χρόνια. Mm. Και έχει εγγύηση κατώτερη τιμή. Τι θα πει αυτό? Ότι όσο και αν σου το δώσουν, θα σου το δώσουν φθηνότερα. Μάλιστα. Αγορά δηλαδή, κατώτερη ναι. Τιμή. Μάλιστα. Φίλε, τι άλλο θέλει. Εντάξει, τι άκουδε. Ζάντε, φτάκι, σαν το λάστιχα. Ρε φίλε. Ναι. Μη. Εγώ είμαι πολιτής από το ραδιόφωνο. Ναι. Δεν είμαι από την εταιρεία. Τελείωσε, πάει. Ναι. Λοιπόν, περισσότερα στο 23-15-96-596. Οι δύο γραμμέ είναι ελεύθερε. Πάμε σε αυτού που περιμένουν. Παρακαλώ. Εντάξει. Έλα, φίλε. Έλα. Τι σου είπε, εσύ κοκκινέ, ναι. Τι σου είπε αυτός ο δημοκράτης, σύντροφε? Ναι. Ναι. Και δεν του το κλείσεις το τηλέφωνο. Το λέω. Να με πεις σύντροφο και να είσαι δημοκράτης, λίγο δύσκολο. Και αυτός γιατί σας ακούει? Γιατί να μην μας ακούει? Είπε του Μητσοτάκη, οι οπαδοί δεν είναι παραγωγικοί, δεν ακούνε αυτή την ώρα σας. Βρήκε χρόνο, έχει μια επιχείρηση δική του και βρήκε το χρόνο. Δουλεύουν άλλοι για αυτόν μάλλον. Πες του, αν πάρει τις εκλογές ο Τσίπρας, θα τις πάρει γιατί έχει αντίπαλο το Μητσοτάκη. Mm. Ούτε το μέρισμα, ούτε το επιδόματα, ούτε τι άλλο δίνει. Καλό. Έτσι πες του. Καλό. Γιατί να το πω, τι είμαι εγώ εκπρόσωπος τύπου. Και στο κάτω-κάτω, ναι. Πες του, ναι. Οι βράκες δουλεύουν, οι ξύπνοι δεν δουλεύουν, παίρνουν μέρισμα. Ξύπνοι οδηγούν ενώ. Ναι. Λοιπόν, δεν μου λες, λέγε. Κόκκινε, ναι. Αν είχε ένα μαγαζί, ναι. Στον εθνικό δρόμο, Φαγάδικο. Φαγάδικο, άμα είχε, ναι. Και θα ήθελες να σταματήσει το λεωφορείο με τους συνδέσμους? Όχι, φίλε, καθόλου. Του πάω. Θα το κλείνα. Με και χαρά. Τι να σε πω. Και του Ηρακλή. Του Ηρακλή, θα τους κερνούσε κιόλας. Α, πλάκα κάνεις. Ακούς. Επειδή είσαι ένας γνωστός. Το μου... κλέψιμο θα πήγαινε σύννεφο. Και καλά να σε κλέψω, θα σε δίνουν και από πάνω. Αυτό ακριβώς. Και άμα πει στην αστυνομία τίποτα. Ναι, κάνει μήνυση κατά γνώση θα σε πει. Στο λέει ο Ραπτόπουλος που έχει κάνει καμιά 2.000 εκδρομές. Ναι, με σύνδεσμο. Με σύνδεσμο δεν έχω κάνει και ούτε ήθελα να κάνω. Κοίταξε, να μυρίζω τα θυμιάματα μέσα στον Πούλμαν. Να με συγχωρεί κάτι. Πήγαινα με το αμαξάκι μου και έβλεπα ό,τι θέλω. Έπαιρνε το αμαξάκι του θυμία και δεν πήγαινε. Λέγε φίλε. Αραβωνιασμένο πια. Ναι. Λοιπόν, τι θα κάνουμε τώρα μεθαύρος στην Λιβαδιά? Μεθαύρος θα κερδίζετε. Ποια Λιβαδιά τώρα, πλάκα μου κάνεις? Αυτό που λέγατε χθες τελικά, και εγώ το φοβάμαι την προβοκάτη. Κοιτάξτε, μη φάτε μείον 3 τη Λεβαδιά. Άσε τώρα θα κερδίσει. Όχι... γιατί το γελάς? Όχι, εγώ δεν κάνω καθόλου πλάκα. Άσε το παραμύθι τώρα. Σήμερα στη συζήτηση. Με ενημέρωσε άκουσα... κάποιος φίλος ότι ναι. Υπήρχε οργανωμένη προβοκάτσια και γι' αυτό το λόγο δεν θέλουν να πάνε. Ακούς, να μην πάνε καλύτερα. Σήμερα στις ειδήσεις είπε ο Περέιρα, πώς το λένε αυτό τον αρχιδιαιτητή. Τον αρχιδιαιτητή, ναι. Περέιρα. Ναι. Ναι. Από το δεύτερο γύρο θα έχουμε σε όλα τα παιχνίδια ξένο διαιτητή. Τι θα το κάνω από το δεύτερο γύρο? Ναι, τι, όταν έχει κρυθεί το πρωτάθλημα και ποιοι θα υποβαστούν. Ποιοι θα υποβαστούν, ποιοι θα βγει πέμπτος, είναι πνεύμα το πρωτάθλημα. Δεν έχει κρυθεί το πρωτάθλημα. Άκου λίγο, Ούτσενα, Δημήτρη. Ναι. Αν σηκαίνομαι κάτι σε αυτή τη χώρα, οπα. Είναι τα ημίμετρα. Όπα, να. Ή θα πάρτε μέτρα, πάρτε. Ναι. Ή δεν θα πάρτε ναι, τίποτα. Ναι. Δεν ξέρω, το να παίρνετε ημίμετρα, τα βάζουμε στα ντέρμπι. Ζητάει ο Άρης ξένους, δεν το βάζουμε. Ζητάει ο Ατρόμητος, ζητάει η Λάρισα. Είσαι όλους, είσαι κανέναν. Ναι, σωστό, και εγώ μέσα είμαι. Σωστό. Εντάξει, γιατί τα άλλα είναι ημίμετρα, δηλαδή τι έγινε.
αυτοί που κυνηγάνε πρωτάθλημα πρέπει να είναι καλυμμένοι και οι άλλοι δεν πρέπει να είναι καλυμμένοι. Πρέπει να είναι και ο δεύτερος που παλεύει και ο τρίτος και ο τέταρτος. Γιατί αυτός που θα θέλει να σωθεί, ρε φίλε. Καλά λέει. Δεν διακυβεύονται συμφέροντα εκεί. Πολλά λεφτά. Ειδικά φέτο, πέφτουν 4. 2,5. Δεν με κατάλαβες καλά. Από του χρόνου υπάρχει αναδιάρθρωση κατηγοριών. Ναι. Θα είναι η Super League 1, η Super League 2 και η Β' Εθνική, δηλαδή καταλαβαίνει, δηλαδή κάποιοι θα βρεθούν δύο κατηγορίες κάτω. Ξέρεις τι οικονομική διαφορά έχει αυτό. Κοίταξε τώρα, σοβαρά σου λέω. Αφού δεν εκμεταλλευτήκατε φέτος να κλείσει να ανέβει, του χρόνου θα έλαβε πολύ δύσκολα. Γιατί είπα εγώ ότι είναι εύκολα. Πολύ δύσκολα από ό,τι ακούω τα πράγματα. Με άκουσες, συγγνώμη, επειδή μιλάς για τον Ηρακλή, με άκουσες να λέω ότι τα πράγματα είναι καλά και εύκολα. Δεν είπα κάτι τέτοιο κι εγώ, αλλά θέατρο ήταν ευκαιρία. Του χρόνου θα είναι δύσκολα. Το ποια είναι η ευκαιρία δεν το ξέρω. Τέλος, εγώ ξέρω ότι έγινε ο σχεδιασμός ο οποίος δεν βγήκε μέχρι τώρα και ξέρω ότι το μάτι των παικτών δεν γυαλίζει. Και όταν δεν γυαλίζει το μάτι των παικτών, δεν υπάρχει προοπτική. Και χθες είχαν επισκέψει τα παιδιά στην προπόνηση. Ναι. Άκουσε να δεις, αυτές οι κολομαγκές, άκου εδώ. Ναι. Αυτές οι κολομαγκές, τα παιδιά πήγανε στην προπόνηση και απειλήσαν τους παίκτες. Δεν απειλήσαν. Άστο, το ξέρω τώρα. Το ξέρω τώρα. Μα δεν ισχύει αυτό. Έχω μιλήσει με 5.000 ποδοσφαιριστές από το 80. Άστο. Αυτό το έργο. Δηλαδή εσείς πιστεύετε ότι εγώ θα βολέσω φανέλα, σορτσάκι και θα μπω να παίξω μπάλα και θέλω να χάσω. Αυτή η μαγκιά πήγαν τα παιδιά και κάνανε επίσκεψη. Από αυτό πρέπει να σταματήσει. Για οποιαδήποτε ομάδα. Τι αυτά ρε. Όταν μπαίνει στο και κακώς, και κακώς αφήνουν οι ομάδες απροστάτευτος ποδοσφαιριστές. Τι θα πει, πήγε ο σύνδεσμος στην προπόνηση, ρε. Και είπε τα παιδιά, ποιοι είναι για να μιλήσουν. Ρε, πήγαν οι σύνδεσμοι, λέει, του Super 3, θύρα 4, θύρα 10, όποια να είναι. Στα παιδιά και τους μίλησαν. Μαγκιά, ξέρετε από μπάλα, ρε. Ο ποδοσφαιριστής. Ξέρετε από μπάλα, ρε. Πιστεύετε ότι αυτός που θα πει μέσα στο γήπεδο δεν θα παίξει για να κερδίσει. Αυτός ο οποίος πηγαίνει στο γήπεδο και πονάει την ομάδα και ζει και αναπνέει για αυτήν. Έχει το δικαίωμα να διαμαρτύρεται. Σταμάτα, ρε. Όταν το κάνει πολιτισμένα, είμαι υπέρ. Δεν το κάνει, ρε, πολιτισμένα. Όταν το όπως το έγινε χτες, είμαι υπέρ. Τι, πού ξέρεις τι έγινε χτες. Ξέρω τι έγινε. Πώς ξέρεις τι έγινε. Πήγαν και τους είπα, σοβαρευτείτε, ναι, ξεφτιλίζει δύο ομάδα. Αλλιώς. Αλλιώς φύγετε. Ναι, ποιος θα παίξει αυτή. Ρε, αλλιώς, αν δεν μπορείτε και δεν αδέχετε. Δεν μπορούνε, ρε, αυτοί είναι. Αυτά είναι, αυτός είναι ο Ηρακλής. Αυτό που είπαν τι είναι, κακό. Αυτό είναι ο Άρης. Αυτό που αυτός είναι, ναι, κακό είναι. Αυτό που... Τι θα πει. Μπορεί να έχω διαφορετική γνώμη. Να μην έχεις διαφορετική γνώμη. Τον αθλητή θα κοιτάξεις, τον οπαδό θα κοιτάξεις. Δεν κοιτάω τον οπαδό. Άσε με καημένε τώρα. Φοβάστε επειδή θα σας δίνουν, δεν θα αγοράσουν την εφημερίδα, δεν θα ακούσουν το ραδιόφωνο. Γλύφετε τους οπαδούς. Άστε τους οπαδούς. Παλιώσανε. Παλιώσανε οι οπαδοί. Ακούς. Ω γαμώτο. Πήγε λέει στο γήπεδο. Έλα. Πληρώνονται οι παίκτες. Αν πληρώνονται. Ναι, ρωτάω, δεν ξέρω. Ξέρεις. Φυσικά και πληρώνονται. Πόσα παίρνουν. Εντάξει. Τότε. Μαζεύτηκαν όλοι οι γέροι στον Ηρακλή. Μπορεί να τρέξουν. Δηλαδή, δεν υπάρχει οικονομικό πρόβλημα στον Ηρακλή. Δηλαδή θα πει στον Περόνε τρέξε. Παίξε 90 λεπτά. Βγες από την περιοχή, μάρκαρε και ξαναβγες μπροστά. Δεν μπορεί, ρε. Αυτό το εξηγώ. Θα πάω να πει, α πούμε, τον Βαλεριάνο. Ή το Τζαλακάκι γίνεται καλύτερη αμυντικά. Ωραία, πρέπει να πάω εγώ στον Ελευθερόπουλο. Πρέπει να πάω εγώ στον Ελευθερόπουλο για να τον πω ότι ο Περόνα δεν μπορεί 90 λεπτά. Πρέπει να πάει ο παδός. Δεν ξέρει. Ρωτάω, πρέπει να πάω εγώ. Όχι αγόρι μου. Άλλο λέω. Τους δώσατε αέρα. Τον βάζει 90 λεπτά. Τους δώσατε αέρα τους οπαδούς. Καβαλίζαν τις ομάδες. Σε όλες τις ομάδες της Θεσσαλονίκης έχει γίνει αυτό. Για να πουλάτε φύλλα, εμείς εγώ λέω ότι οι οπαδοί, η θέση τους είναι στην κερκίδα. Όταν όμως γίνονται τέτοιες κινήσεις, οι οποίες δεν έχουν βία και δεν έχουν απειλές, είναι αποδεκτές. Πάνε ευγενικά όλοι, δεν πάνε όλοι. Υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι τους μαζεύουν. Ναι. Ναι. Γιατί υπάρχουν και κουμάντα. Εγώ είμαι αντίθετος σε όποια ομάδα του κόσμου. Οποιοδήποτε τραμπούκο είμαι εναντίον, συμφωνώ. Γιατί? Το να, να διαμαρτυρηθεί κανένας... πολιτισμένα ο άλλος και πολύ καλά. Άμα δεν κουστάρεις, μην έρθεις στο γήπεδο να με δεις. Εγώ έτσι τους λέω. Λέει ραπτό, λέω ακούτε φίλε, μη φωνάζεις. Δεν σ' αρέσει η εκπομπή. Ωραία. Πάνε άκου άλλον. Άκου ένα σπόρο, άκου άλλο ραδιόφωνο. Δεν σ' άλλη τηλεόραση. Δεν κουστάρω να φωνάζεις μπροστά στα αυτιά μου. Γιατί μπορώ να φωνάξω κι εγώ. Δεν κουστάρω να σε ακούω. Πάμε παρακάτω.
Επόμενος. Έχετε μάθει στα μπούλικ, όλοι είστε ενάντια στα μπούλικ. Αυτό είναι μπούλικ. Ναι, μπούλικ είναι. Το ότι πήγαν και τους είπαν όποιος δεν την αντέχει. Ναι, ναι, να φύγει. Να φύγει το Δεκέμβριο. Και τι, έχετε πάρει κανένα διαρκείας, θα τους έλεγα εγώ. Όχι. Εσύ που φωνάζεις θα τον έλεγα. Έχεις αγοράσει κανένα διαρκείας για την ομάδα. Κουβαρντά. Ελληνάρες όλοι. Πάμε παρακάτω. Ναι, κουβαρντάδες όλοι. Μην έρθει στο γήπεδο, ρε. Μην έρθει στο γήπεδο. Δεν έλυσε αυτό. Άσε με χτάκα, είμαι. Λέγε ρε φίλε. Τραμπούκο στους παίκτες, ο οποιοδήποτε. Δεν μιλάω για τον Ηρακλή. Μιλάω για όλες τις ομάδες. Μπούλικ, μπούλικ, μπούλικ. Είστε ενάντια στον μπούλικ εσείς οι Έλληνες. Φασισταριά όλοι. Είμαι. Ρατσιστόμουτρα. Πρώτος που κάνει μπούλικ είσαι εσύ. Εγώ σε έχω. Ποιον έκανα μπούλικ εγώ. Εμένα. Κάνεις τίποτα άλλο. Εγώ σε έκανα μπούλικ. Παπαδόπουλος λέω. Απαδόπουλος. Αυτό μπούλικ είναι. Τι εσύ που με δεις γροθιά τι είναι. Μπούλικ. Δεν θέλω γροθιά. Σκύψε λίγο. Ορίστε. Φάπα σε δίνω. Ορίστε. Έχει βαρύ χέρι. Ναι. Μάλιστα. Αν δεν αθλήθηκες, κακό του κεφαλιού σου. Δεν αθλήθηκα. Τελευταίο ρελό. Λέγε φίλε. Ναι, εγώ μιλάω. Άρα εκτινίατρος που σε χρειάζεται. Μάλιστα. Ναι, εγώ μιλάω. Μάλιστα κύριε εσείς. Ναι, ακούστε. Εγώ παρακολουθώ έναν κόσμο που μαλώνει για τα πολιτικά και θέλω να πω κάτι εκ πείρας. Άμα έκανα συμφέρον βέβαια. Ιδεολογικά όποιος μαλώνει είναι βλάκης. Πάντα στην Ελλάδα υπήρχαν δύο Ελλάδες. Είναι ένας διαφορετικός κόσμος, μια άλλη αντίληψη. Όμως, ό,τι και να κάνει μια Ελλάδα, κατά περιόδους τα βρίσκουν όταν υπάρχει το χρήμα, οι δουλειές, ή αν έχετε μια Ελλάδα την άλλη, ή όταν συναλλάσσετε το χρήμα, μπερδεύονται. Τώρα που υπάρχει τη λεγόμενη κρίση, κοιτάει μια Ελλάδα να βγάλει το μάτι της άλλης. Απέσυρε το λεγόμενη. Υπάρχει ναι, κρίση. Ναι, σωστά. Εσύ τι πιστεύεις, αυτό που λέει ο ΣΥΡΙΖΑ, ναι, ότι ναι, βγήκαμε ναι, από το μνημόνιο. Άμα σ' άκουγε ο Τσίπρας στην εκπομπή, έψαχνε ο άλλος πέντε οδηγούς και δεν βρήκε και βγήκε στο ραδιόφωνο, θα έλεγε μια αναψη. Αυτοί οι κομμουνιστές είναι. Δεν με ενδιαφέρουν οι κομμουνιστές και οι δεξιοί και οι αριστεροί. Δεν τον νοιάζουν αυτό. Βγήκαμε από το μνημόνιο, ωραία. Να μου πούνε το χρέος Ελλάδας ποιο ήταν και ποιο δεν είναι. Δεν αφήνεις να μιλήσω, δεν με αφήνεις. Συγγνώμη φίλε μου. Ό,τι και να κάνει η Ελλάδα και η άλλη όμως, ό,τι και να κάνει, όποιον και να ανεβάσει, είναι καταδικασμένη η Ελλάδα να ζήσει με την άλλη. Πάντα ο δεξιός επαγγελματίας πατριώτης τα βρίσκει όταν πάει το παιδί στο σχολείο, όταν πάει στην εφορία, όταν πάει στον πολεοδομία, όταν πάει σε άλλες δουλειές. Πάντα θα βρίσκει μες στο κράτος τον αριστερό αστό και πάντα ο αριστερός αστός όταν πηγαίνει στις εσωτερικά επαγγέλματα, στον ταξιτζή, στον αποδό, στο μανά, πάντα θα βρίσκει το δεξιό. Ό,τι και να κάνει η Ελλάδα, Έλληνας πολίτης, ο ένας Έλληνας πολίτης και άλλος. Γι' αυτό μην τρελαίνονται. Μην τρελαίνονται γιατί είναι καταδικασμένοι δύο Ελλάδες να ζήσουν μαζί. Δεν είναι δύο Ελλάδες, φίλε. Εντελώς έχουν χρησιμο... είναι άλλος κόσμος. Μου επιτρέπεις. Άλλη θεώρηση ζωής. Μου επιτρέπεις. Δεν διαφωνώ, αλλά λέω ότι χρησιμοποιούν με πολύ έξυπνο τρόπο το Διέρη και Βασίλευε. Αυτό το εκμεταλλεύεται ο αστός, ο φιλοχρήματος αστός, μορφωμένος που ξέρει γλώσσες, που ξέρει οικονομικά, που ξέρει που έρχονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση και παίρνουν τις δουλειές. Με το Διέρη και Βασίλευε υπάρχει μια κατηγορία ανθρώπων μορφωμένων που αμείβονται. Φίλε, εγώ λέω ότι στην Ελλάδα υπάρχουν ιερές οικογένειες, δεν είναι θέμα μόρφωση. Ναι, και έχει και από πίσω την ουρά όλων αυτών. Αγόρι μου, έχει ένα κράτος στην Αθήνα. Στην Αθήνα άλλο οι ιερές οικογένειες και άλλο. Άμα οι μορφωμένοι ήταν καταδικασμένοι να βγάλουν χρήματα, θα ήταν εκατομμυριούχοι. Εσύ άμα κάνεις δίπλα από μια οικογένεια και είσαι φερέφωνο της οικογένειας και ζεις καλά και παίρνεις ένα δεκάρικο το μήνα, είσαι η ουρά της οικογένειας. Οι οικογένειες δεν είναι μόνο οικογένειες, έχουν ένα στρατό από πίσω η κάθε οικογένεια. Αυτό πρέπει να σταματήσει. Αυτό πρέπει να σταματήσει. Δεν θα σταματήσουν ποτέ αυτό. Εσύ αυτός ο άνθρωπος, τι καλός που είναι ο κόκκινος. Χρησιμοποιεί, θα πρέπει να γίνει αυτό. Θα πρέπει να γίνει εκείνο. Αφού δεν γίνεται. Θα πρέπει, το ξέρουμε. Αυτός ο κόκκινος ζει ουτοπικά, ρε γάμο το. Ό,τι και να φωνάζει ο ένας, όσο και να φωνάζει ο ένας Έλληνας πολίτης και ο άλλος. Είναι καταδικασμένοι να ζήσουν μαζί στην Ελλαδίτσα μας. Καλά λέει. Ωραία τα λέει. Πολύ καλά τα λέει. Είμαστε καταδικασμένοι να ζήσουμε στην Ελλαδίτσα μας. Καλά τα λέει. Επόμενος. Πάμε στον επόμενο. Ωραία τα είπε. Τι. Χαίρετε. Καλώς τον. Τι κάνει, καλά είστε. Ακόμα όρθιοι είμαστε. Όρθιοι είστε. Λοιπόν, θέλω να σε πω να δώσω μια τριάδα. Ναι. Να πάρει ο κόσμος λεφτά. Εγώ να τη δώσω την τριάδα. Άλλη φορά την έδωσε και πάλι δεν το είπατε. Έδωσε λεφτά δηλαδή. Ναι, είχα πει άσου εχεί δύο μάτς και ότι βγαίνουν όλα κανονικά. Και χθες βγήκαν και πάλι άσου εχεί η Τσέλσι και σήμερα έχω μια τριάδα. Λέγε ρε φίλε. Δεν είπα να βάλουν λεφτά, από δεν είναι εδώ να βάλει ο κόσμος. Λέγε ρε φίλε. Λοιπόν, Βαλένθια άσο. Το χασες. Λιόν διπλό. Σχετικό είναι αυτό, ναι. Και το ποιο είναι το καλό του ντέρμπι. Η Λιόν το ντέρμπι. Και Άγιαξ Μπάγερν. Και Άγιαξ Άσο.
Και μετά αυτά για τον Έλληνα συμφωνώ. Και αυτά όλα μονά αποδεκτά καρφί και τα 1-2-3 σύστημα άσως έχει και τα 3. Και θέλω να πω και τώρα αυτό που καλά λέω. Το πήγες. Καλά το πήγες γιατί... 1-2-3 σύστημα. Μισό. Ένα θα βγει. Μου επιτρέπεις. Ναι. Δεν σου κάνω τον πονηρό. Το σωστό παίξιμο ποιο είναι. Ακόμη και με το 1 ευρώ αν σεβόμαστε το ποντάρισμά μας. Τα παίζεις όλα μονά αποδεκτά και βάζεις και... Και 15 φορές να παίξεις. Μια να πιάσει, έχει τα λεφτά σου. Ακριβώς. Και παίζει και 1 ευρώ τριάδα. Αν σου βγούνε, έβγαζε μωροκαματάκι. Θέλω να πω και τον Αυτόπουλο για το ξύλο που λέει. Ναι. Ότι εγώ, όταν πλακώνομαι, άμα έχω δίκιο, δεν πάει να ο άλλος και από μένα διπλάσιος. Όταν έχω δίκιο, έχω δύναμη. Όταν έχω άδικο, δεν έχω. Καλό είναι να ξέρει. Φίλε, θα σου πω το εξής. Σωστά το λέει, αλλά καλό είναι. Σαντάμ Χουσέιν. Σαντάμ Χουσέιν. Τον φυλάγαν οι αθάνατοι. Έτσι λεγότανε. Χίλιοι ήτανε τον αριθμό και όταν έγινε το μακελιό το πλήθος τους έκανε κομμάτια. Χίλιοι, όχι ένας. Εγώ λέω για ένας μέναν. Όχι, άλλο σου λέω. Ναι. Πήγε ο απλός ο λαός και τους έκανε κομμάτια. Καλό να ξέρεις και 5 πράγματα. Ένα, ξέρω και εγώ 5 πράγματα, αλλά δεν είμαι και kickboxer και boxer σαν και σένα αυτό που λέω που τους δέρνεις όλους. Είπα εγώ τους δέρνω όλους. Το υπονοείς. Λες ένα τριπλό, έτσι λέει. Ναι, αλλά άλλος λέει είναι 27 χρονών. Παλαιστής, πώς θα το βρούμε αυτό. Πώς θα το κάνεις. Τι θάσαι ρε φίλε, όλη η Ελλάδα μπλε είναι. Μπλε είναι. Εντάξει, αυτά δεν χρειάζεται να τα λέμε. Εννοούνται. Αυτά είναι τα ευκόλως. Εννοούμε παραλυμπότε που λέμε. Πλακώσανε κουμπιστές. Είμαστε και διαβαστεροί εμείς οι Ηρακλήδες. Ναι. Δεν είμαστε ντουγάνια. Κουμπουνισταράδες είστε. Μια χαρά. Είσαι ντουγάνι σαν τον διπλανό μου. Αριστερή και κουμπουνισταράδες, γιατί κακό είναι. Δηλαδή, συγγνώμη, εγώ που δεν είμαι τίποτα είναι κακό. Εσύ είσαι κομμουνιστής με δεξιά τσέπη. Αλλά αυτό είναι το καλύτερο. Λάθος, φίλε, γιατί κατά κύριο λόγο δεν γνωρίζεις την οικονομική μου κατάσταση. Όχι, θα ήθελε να ήσουν κομμουνιστής. Δεν θα ήθελα να πει, όχι. Ήτανε με τον Βενιζέλο, τα ταπείναν ήταν. Εγώ να είμαι. Και εγώ λαϊκατζής είμαι. Λόξη το Θεό. Γερός να είσαι, φίλε. Δηλαδή, πρέπει να ανήκουμε σε κάποιο κόμμα για να υποστηρίζουμε την ομάδα. Ναι, απλά τώρα αυτό που είπε ο άλλος, ο προηγούμενος, ότι ο Τσίπρας θα βγει επειδή έχει τίποτα το Μητσοτάκη, έχει ένα δίκιο. Δεν έχει ένα δίκιο. Εγώ τώρα, με θεωρείς, τώρα θα σου μιλήσω για την τσέπη μου. Εγώ για ποιο λόγο φίλε να κάτσω και να πάρω θέση για αυτό το πράγμα. Έχω κανένα όφελος. Ναι, αλλά άμα δεν ψηφίσεις καθόλου. Δεν κατάλαβες τι σου είπα. Δεν είναι σωστό αυτό. Είπε ο φίλος, άκουμε λίγο αδερφέ. Είπε ότι θα βγει γιατί έχει το Μητσοτάκη απέναντι. Αν εγώ είχα όφελος από αυτό το πράγμα, μπορεί να έλεγα ναι ή όχι. Δεν είπα τίποτα. Φιλιά. Όχι, δεν θα σου πω και κάτι άλλο. Ότι μόνο που το βλέπει το Μητσοτάκη, δεν μπορεί να το ψηφίσει, ρε φίλε. Ναι. Εσύ, ρε φίλε, κάποιοι άλλοι το ψηφίζουν. Δεν μπορεί, δεν μπορεί. Έχω ένα φίλο. Ρε φίλε, έχει χιλιάδες ψηφοφόρους. Έλα να σε πω. Βρε καλέ μου άνθρωπο, έχω κανένα κέρδος. Έλα να σε πω. Χιλιάδες ψηφοφόρους. Έλα να σε πω. Χθες ήμουν σε ένα φίλο μου γιατρό. Ναι. Πολύ γνωστός. Δεν θα πω. Μα μόνο σε γιατρούς πας. Ναι. Δεξιός ο γιατρός. Δεξιός. Ναι. Δημοκράτης, αναμπάμ παμπαντάμ. Στα πεντάρις. Μου λέει ρε φίλε. Πώς θα ψηφίσω αυτό τον Ταχιάο, λέει. Δεν πάει το χέρι μου, με λέει. Λέω, γιατί ρε εσύ, τον είπα το όνομα, και αν πω το όνομα θα καταλάβω ποιος γιατρός ήταν. Ναι. Γιατί ρε, του λέω. Δεν πάω, λέει. Και επειδή είναι και παοξής γιατρός, λέει, δεν πάω λέει, να πληρώσω τον άλλον. Το ζέρβα, πώς το λένε, που είχε παοξάκι. Να βγάλουμε ένα δούναρχο, λέει, παοξή. Τον, να σε καλά. Μετά από 50 να σε καλά. Δεν παίρνουμε άλλη, θα σου πω μια ιστορία. Παίρνουμε μια ιστορία. Το νου μου τον ήξερες. Το νουνό σου, ναι. Το Μεσογορίτη που έπαιρνε δημόσια έργα. Πρόσχε. Ναι. Λοιπόν. Ήτανε κολλημένος με τον Άρη και τη Νέα Δημοκρατία. Τα κόνομα και γι' αυτό. Πρόσεχε. Άμα του τα έδινε το Πασόκ. Όχι, ρε φίλε. Θα ήταν Πασόκ. Όχι. Θα έπαιρνε δημόσια έργα με τον Πασόκ. Οι καυγάδες που είχαμε στήσει και τον έλεγα δεν χρειάζεται να τα αφήσεις σε μένα ακόμα. Ναι. Εσύ είσαι μια μεγάλη εταιρεία δημοσίων έργων. Από πού τα έπαιρνε. Πρέπει να είσαι με όλους καλά. Από πού τα έπαιρνε. Όχι, εγώ πιστεύω σε αυτούς. Ναι. Όχι, δεν είναι θέμα τα έπαιρνε. Από το Πασόκ πήρε έργα. Ρε, μάθε λίγο τι γίνεται. Πετιμολογίες που έκανε. Μάθε λίγο. Σοβαρά μιλάμε τώρα. Έχει συγχωρηθεί άνθρωπο. Επειδή συγχωρεύει λοιπόν, και πάρα πει ότι δεν. Λοιπόν, ναι. Ρε φίλε, δεν είμαι ούτε εφορία ούτε στο λογιστήριο ήμουν. Έφερε και τον Καρκαμάνι στον άλλο. Λοιπόν. Ναι. Και τον έλεγα ξεκόλα. Ναι. Δεν μπορεί. Δηλαδή τώρα λέει ο. Ο Χ επιχειρηματίας. Ναι. Α, το τάδε. Πώς ήταν καλά με τελικά, την.
Δηλαδή ο Σαββίδης ήταν καλά με τη Νέα Δημοκρατία. Όχι. Στην αρχή ήταν καλά. Όχι, τον κορόιδεψε. Μόλις είδε ότι τον κορόιδεψε ο Σαμαράς, πήγε καλά με τον ΣΥΡΙΖΑ. Και καλά έκανε. Μεθαύριο μπορεί να πάει καλά με κάποιον άλλον. Αφού και αυτό ο επιχειρηματίας. Το ραντεβού με τον Μαρινάκη, αυτό το έκανε. Ο επιχειρηματίας, ο οποίος έχει ένα τεράστιο μέγεθος, ναι, πρέπει να είναι με όλους καλά. Ναι. Εντάξει. Εσύ πρέπει, παίρνει από παντού διαφημίσεις. Και εσύ με τα καλά. Εγώ απέναντι στο μέσο οφείλω να είμαι σεμνός. Άρα τι διαφορά έχεις εσύ με τον επιχειρηματία. Άρα είστε ηλίθιος, είστε ιδεολόγοι. Και είμαι εγώ σωστός. Έχει δικαίωμα ο καθένας. Μα είστε ηλίθιοι όταν είστε καθένας... ιδεολόγοι. Όχι, η ιδεολογία. Αλφα σίγμα μαρμίτας. Η ιδεολογία είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί να απαγορεύσει. Η ιδεολογία τελειώνει όταν έρθει το τσεκ. Άιτε, άιτε, λακαμά. Η ιδεολογία τελειώνει όταν έρθει το τσεκ. Άιτε, άιτε, πες καληνύχτα να έρθει η μπίκου να τελειώνουμε. Άιτε, πάμε. Καληνύχτα. Καλημέρα, καλή. Θα παίξει τίποτα σήμερα. Τι να παίξω. Θα παίξει τίποτα σήμερα. Στίχημα. Δεν είναι. Λέγε να παίξουμε. Σήμερα να παίξουμε τα ίδια. Λέγε τι να παίξουμε. Άσο Άγια, συμφωνεί. Με την Bayern. Ναι. Γιατί να το παίξουμε 4 με 6 γκολ. Ρε παίξε άσο που σου λέω. Άσο, ναι. Χίτι Λιόν με τη Σαχτάρ. Ωραία. Και διπλό τη Μάντσεστερ. Τη Σίτι. Μέσα στη Βαλένθια. Μάντσεστερ United. Τη United. Ναι. Δεν με πάει το χέρι. Η Βαλένθια έχει πρόβλημα, ρε, όχι United. Ενώ η άλλη ομαδάρα United. Βρεάκουμε τη σε λέω. Και χίτα την παίξω για τη United. Το λέω να πάρουμε λεφτά και να τα μαγαρίζει. Θα βγουν τα δύο, θα κοπεί το τρίτο και μετά δεν ξέρω ποιο θα κοπεί. Συμφωνώ για τον Άγιαξ. Το άλλο ποιο είναι, το χίτι σε. Το χίτι τη Λιόν. Λιόν και. Εντάξει, και διπλό τη Μάντσεστερ. Ποια Μάντσεστερ να πάρει. Πεθαμένη. Ωραία, τη διάδα την παίζουμε. Διάδα. Εγώ θα παίξω. Από 15.000 ευρώ ναι, και αύριο θα είμαστε. Ναι. Θα πάρουμε καινούργιο αυτοκίνητο. Ωραία, ναι, να πάρουμε καινούργιο αυτοκίνητο. Μα το κάψουμε μετά να δούμε καλά. Από 15.000 ευρώ. Το πιστεύουν κιόλα.